χτυπήσει και θα είναι για καλό. Η εταιρεία ειδών υγιεινής Καρβάσης σας χαρίζει 500 ευρώ με ένα τηλέφωνο στο 9011 400 400 ή μη φύ κενό το ονοματεπώνυμό σας στο 19200. Και τα 500 ευρώ θα γίνουν δικά σας. Πώς είναι Δεν είναι, ναι, το ξέρω Σάβα, το ξέρω. Δεν είναι τρομερό όμως να έχω τόσο ωραία διάθεση. Τι κάνεις, πώς το λένε παιδιά τον ηχολήπτη πάνω, στο κοντρόλ. Πώς το λένε, Αντώνη. Αντώνη μου παιδί μου, δεν προσέχεις τη δουλειά σου. Καλησπέρα σε όλους τους τηλεθεατές του Extra Channel 3. Καλησπέρα σε όλους που όλο αυτό διάστημα, εδώ και 2 μήνες μας στηρίζετε. Βλέπετε την εκπομπή σταθερά. Τόσο ζωντανά και δεν βλέπετε άλλα δελτία, από τις 8.30 μέχρι και τις 10 εδώ ζωντανά. Δεν έχω συνηθίσει βέβαια να συμβαίνει αυτό το πράγμα, να έχουμε αυτή την έκρα που λέμε, αλλά εντάξει. Τι να κάνουμε, μηχανήματα είναι αυτά. Κολλάνε 2, 10, 8, 10, 21, 53. Είναι τα τηλέφωνα της εκπομπής τα οποία μπορείτε να καλείτε και να λύνετε τις απορίες σας για τα πάντα που αφορά μια πλήρη και σωστή ανακαίνιση. Λοιπόν, για να ξεπαγώσουμε όμως λίγο, επειδή έχω τρομερή διάθεση σήμερα, μιας και κάποιοι θα πάρουν άδεια το καλοκαίρι και εμείς θα τη βγάλουμε εδώ με τον καύσωνα, θα μαυρίσουμε πιο πολύ από ό,τι είμαστε. Κουραστήκαν τα παιδιά. Λοιπόν, αν θέλετε κι εσείς να κερδίσετε αυτά τα 500 ευρώ να γίνουν δικά σας, δεν έχετε παρά να τηλεφωνήσετε τώρα στο 9011 400 400 ή να καλέσετε, να τηλεφωνήσετε στο 9011 400 400 ή να στείλετε ένα μήνυμα μη φύ κενό ονοματεπώνυμο και αποστολή στο 19200. Αυτά τα 500 ευρώ προσφορά του Γιάννη του Καρδάση γίνονται δικά σας. Ακολουθήστε τις οδηγίες του βίντεο και επιστρέφουμε και θα σας εξηγήσω γιατί έχουμε και άλλα παιχνίδια. Πάμε. Λεπτά, το τηλέφωνο κάποιο από εσάς θα χτυπήσει και θα είναι για καλό. Η εταιρεία ειδών υγιεινής Καρβάσης σας χαρίζει 500 ευρώ με ένα τηλέφωνο στο 9011 400 400 ή μη φύ κενό το ονοματεπώνυμό σας στο 19200. Και τα 500 ευρώ θα γίνουν δικά σας. Λοιπόν, έτσι πολύ απλά θα γίνουν δικά σας. Θέλω να σας πω όμως ότι από σήμερα και στο εξής, λοιπόν και για τον υπόλοιπο μήνα, όπου η Art Concept θα αλλάξει το ύφος για τον καλοκαιρινό μήνα, τον καυτό μήνα του Αυγούστου, καθώς η Ζωή και ο Μιχάλης, 2 από τους συνεργάτες της εταιρείας, θα πάρουν άδεια. Θα πάμε σε επίπεδο βοήθειας των ανθρώπων για την οικονομική κρίση, αλλά επίσης θα κάνουμε προσφορές προϊόντων, όπως ένα πολύ σημαντικό θέμα είναι η ασφάλεια για τα σπίτια μας, ειδικά τους καλοκαιρινούς μήνες που οι περισσότεροι, όσοι μπορείτε μάλλον, πηγαίνετε για διακοπές, αλλά είναι οι μεγαλύτεροι μήνες μάλλον που αυξάνονται οι ληστείες, οι κλοπές στα σπίτια. Θα σας προσφέρουμε λοιπόν τις πόρτες ασφαλείας που δεν αγγίζονται στην αγορά, γιατί εμείς εδώ δεν βγάζουμε κέρδος, ούτε πουλάμε κινέζικα. Λοιπόν, από σήμερα και για κάθε Τρίτη που μας παρακολουθείτε, πόρτες ασφαλείας με 350 ευρώ. Οι πόρτες που έχουν 2.000 ευρώ, 1.500 ευρώ, 3.000 ευρώ, μόνο εδώ και μόνο για τους τηλεθεατές θα τις αγοράσετε από 350 ευρώ. Ανάλογα με το σχέδιο και τιμή. Η πιο ακριβή, να φανταστείτε, σε εμάς θα τη βρείτε με 500 ευρώ. Αλλά υπάρχουν και οι πόρτες με τα 350, με τα 400, με τα 450 και με τα 500. Αυτά θα τα δείτε σε λίγο. Αλλά επειδή η Win της Άνοιξης έχει κέφια εκεί ο φίλος μου ο Κώστας, κοιτάξτε εδώ, 50 iPhone θα μοιράσει η Art Concept σε συνεργασία με την Win της Άνοιξης. Αυτά εδώ, έλα κοντά λίγο, αυτά εδώ τα υπέροχα iPhone γίνεται δικό σας κατόπιν κλήρωσης στο 9011 400 400 ή μη φύ κενό ονοματεπώνυμο και αποστολή στο 19200. Ένας τυχερός θα αρπάξει αυτό το iPhone αξίας 700 ευρώ. Είναι το 4, iPhone 4, 16 αλλά και 32 GB αναλόγω ποιο θέλετε, εσύ επιλέγετε. Επίσης θα κερδίσετε iPhone δώρα και μετρητά σήμερα,
όποιος απαντήσει και βγει στον αέρα σωστά, δεν υπάρχουν αναμονές, ένα μήνυμα, το ονοματεπώνυμο ή τα στοιχεία σας και μου απαντήσει σωστά στην πάρα πολύ δύσκολη ερώτηση της εκπομπής. Μπορούμε να τη δούμε? Για να δούμε λίγο την ερώτηση. Η ερώτηση της εκπομπής για σήμερα, θέλω να τηλεφωνήσετε και να μου πείτε ποια είναι, πάρ' τη φάσα, η παρουσιάστρια του αξίζει να το ζεις. Ποια είναι η παρουσιάστρια του αξίζει να το ζεις, είναι η ερώτησή μας. Τηλεφωνήστε στο 9011 400 400, αφήστε τα τηλέφωνά σας και τα στοιχεία σας, θα σας καλέσουμε να βγείτε στον αέρα. Και μόλις απαντήσετε σωστά στην ερώτηση, θα πάμε εδώ να δείξουμε λίγο τον πίνακα, αν μπορούμε, σας παρακαλώ, και θα παίξουμε στον πίνακα. Θα παίξουμε με τον πίνακα της εκπομπής, το νέο παιχνίδι που από την άλλη Τρίτη θα είναι συνέχεια. 24 νούμερα. Πίσω από τα 24 νούμερα κρύβονται 4 διακριτικά της Art Concept, τα οποία σας δίνουν σήμερα 500 ευρώ. Απαντήστε σωστά στην ερώτηση. Ποια είναι η παρουσιάστρια του αξίζει να το ζεις? Αυτή την απάντηση θέλω. Ένας από εσάς θα τον πάρουμε τηλέφωνο, τηλεφωνήστε εσείς αυτά τα νούμερα στο 9011 ή στείλτε μήνυμα με το όνομά σας, θα σας πάρουμε τηλέφωνο λίγο πριν τελειώσει η εκπομπή να βγείτε στον αέρα. Θα μου απαντήσετε, θα παίξουμε. Αν δεν βρείτε 4 διακριτικά με το Art Concept που σας δίνει τα 500 ευρώ σήμερα, τώρα, στο τέλος της εκπομπής, παίρνετε άλλα πολλά πλούσια δώρα. Και πιστέψτε με, το iPhone κρύβεται πίσω από αυτά. Αυτά και άλλα πολλά σε λίγο. Αλλά για να μην μακρηγορώ, θα ήθελα σας παρακαλώ να σας εξηγήσω ποιο είναι το έργο, τι κάνει η Art Concept επί την ουσία. Λοιπόν, μιλάμε τόσο καιρό, αλλά τώρα θέλω να πάρετε μια πολύ σύντομη ιδέα. Καινούριο σπίτι και διάθεση να το φτιάξετε μόνο με 11.900. Λοιπόν, όλοι θέλουν να το κάνουν, γιατί 11.900 είναι πολύ λίγο. Αλλά δεν καταλαβαίνετε τι είναι αυτό. Οικονομία και ποιότητα από την Art Concept, και επειδή η εταιρεία που νοιάζεται, θα δείτε το βίντεο, μπορούμε να βλέπουμε το βίντεο, τι ακριβώς κάνει η Art Concept με την ανακαίνιση ενός σπιτιού. Πάρ' τη φάσα από πάνω, το πριν, αλλά κυρίως το μετά. Το παρακολουθείτε στα πλάνα, το γιαπί και γίνεται παλάτι. Απίστευτο και όμως αληθινό. Και όλα αυτά μέσα σε 30... Όχι παιδιά, το βίντεο, σωστά. Και όλα αυτά μέσα σε 35 ημερολογιακές ημέρες με εγγύηση στο χρόνο παράδοσης. Ακόμα και με επιστροφή χρημάτων. Και φυσικά όλα μας τα προϊόντα και τα υλικά είναι πάντα με εγγύηση. Αν θέλετε να κάνετε κι εσείς το παλιό σας σπίτι ένα παλάτι, όπως το βίντεο που παρακολουθείτε, γρήγορα, αξιόπιστα και οικονομικά, θα τηλεφωνήσετε τώρα στο 210-810-2153 και 6894-375. Καθώς επίσης τα ίδια νούμερα μπορείτε να τηλεφωνείτε Δευτέρα με Παρασκευή 9 με 5 καθημερινά και να μας πείτε, για να κερδίσετε τεράστια έκπτωση την εκπομπή, αρκεί να πείτε στην γραμματέα της εταιρείας ότι είδαμε τη διαφήμιση από την εκπομπή και από το site. Θα πείτε από το site 123spiti.com και κερδίστε τεράστια έκπτωση. Αυτά και πολλά ακόμα. Αυτά κάνει η εταιρεία για εσάς. Να ξαναδώσω την ερώτηση, παιδιά, είναι απλή ερώτηση, πάρα πολύ απλή. Πείτε μου μόνο ποια είναι η παρουσιάστρια του αξίζει να το ζεις. Θα σας βοηθήσω. Πολύ δημοφιλής, έγινε μεταγραφή πέρσι που τάραξε τα νερά, έφυγε από τον Αντένα και πήγε στο Star. Ποια είναι η παρουσιάστρια του αξίζει να το ζεις? Απαντήστε σωστά και 500 ευρώ γίνονται δικά σας. 9011 400 400 ή μη φύ κενό, το ονοματεπώνυμος και αποστολή στο 19200. Ένας από εσάς που θα βγει στον αέρα και μου απαντήσει σωστά, 500 ευρώ με τον πίνακα. Αυτά και άλλα πολλά θα τα δούμε σε λίγο με τα παιδιά και έχουμε και πάρα πολλά θέματα να συζητήσουμε, καθώς πρέπει να δούμε τις διακοπές, πώς θα κάνουμε διακοπές με ασφάλεια, να συζητήσουμε για νέα σπίτια με καλή διάθεση, να πούμε για πόρτες ασφαλείας και άλλα πολλά. Αμέσως μετά από το λιγόλεπτο διαφημιστικό break που επακολουθεί, μην φύγει κανείς από το έξτρα, επιστρέφουμε και είμαστε εδώ. Διαφημίσεις. www.123spiti.com. Κερδίστε εντελώς δωρεάν ένα ολοκένουργιο σπίτι κάνοντας απλά ένα κλικ. Αρπάξτε την ευκαιρία τώρα και αλλάξτε τη ζωή σας. www.123spiti.com.
Λεπτά, το τηλέφωνο κάποιο από εσάς θα χτυπήσει και θα είναι για καλό. Η εταιρεία ειδών υγιεινής Καρβάσης σας χαρίζει 500 ευρώ με ένα τηλέφωνο στο 9011 400 400 ή μη φύκενο το ονοματεπώνυμό σας στο 19200 και τα 500 ευρώ θα γίνουν δικά σας. Τα καλοκαίρια εκείνον τον καιρό, με την παρέα στο φάληρο το παλιό. Παιδιά, γεμίσει τα χέρια. Πόπο τραγικό. 400 για 500 ευρώ μετρητά και iPhone δώρο. Δωρεάν. Αυτό το υπέροχο, αυτό το εκπληκτικό, αυτό το μοναδικό, αυτό το gadget που έχει γράψει η εποχή. Ένα πανάκριβο αξεσουάρ που πολύ δύσκολα μπορείτε να το αγοράσετε, ακόμα και με σύνδεση, ακόμα και με τη σύνδεση είναι ακριβό. Αυτό το iPhone προσφορά της Wind, του καταστήματος της Άνοιξης, γίνεται δικό σας. Θα μοιράσω 50, μιας και θα φύγει η Ζωή και ο Μιχάλης, θα πάνε διακοπές τα παιδιά, χρειαστήκανε, καλοκαιρινές διακοπές. Πειράζει, θα παίξουμε εμείς εδώ. Αυτά σε λίγο. Ένα τηλεφώνημα είναι ένα μήνυμα και μην ξεχνάτε, πείτε μου ποια είναι η παρουσιάστρια του αξίζει να το ζεις. Όποιος απαντήσει σωστά, όποιος το ξέρει, θα τηλεφωνήσει τώρα. 500 ευρώ και πολλά πλούσια δώρα θα γίνουν δικά του. Με ένα απλό τηλεφώνημα. Λοιπόν, και τώρα να δώσω μια γλυκιά καλησπέρα στη Ζωή. Τι ωραία μπουκλα είναι αυτή. Καλονή. Α, ναι, είναι ροζ. Είναι ροζ. Μιας και θα φύγετε, είπα να μην τα βάψω μαύρα, να βάλω πλερέζα. Γιατί η Art Concert δεν σας έχει μόνο εσάς. Έχουμε πάρα πολλά άτομα προσωπικό. Και καταλαβαίνετε ότι μόνο εσείς θα πάρετε διακοπές, γιατί οι υπόλοιποι θα δουλεύουν. Γεια σου, Μιχάλη. Γεια σου, Μαγιά. Τι κάνεις? Καλά είμαι, εσύ? Άμα δεν μου χάλαγε το πρωινό, θα είχα και το πρωί διάθεση. Αλλά προς το παρόν βλέπω τον υπέροχο Νικηφόρο, το γιο του Τάσου, που μου έφερε αυτό εδώ που λέει και το όνομά μου, Μένανδρος. Κοίτα το τι ωραίο, έλα εδώ. Κοίτα τι ωραίο. Σε ευχαριστώ, Νικηφόρο, είναι πάρα πολύ όμορφο. Το βάλω στην κρεβατοκάμαρά μου. Λοιπόν, ευτυχώς που είναι τα παιδιά εδώ και μου φτιάχνουν τη διάθεση. Γιατί αν περίμενα αυτό, Μιχάλη, πρωί-πρωί, με την αυγούλα, 8 η ώρα, σου χαλάει τη διάθεση, τραγικό. Έτσι είναι αυτά. Κάποιος τη χαλάει, κάποιος τη φτιάχνει. Έτσι. Ευτυχώς τα βράδια τη φτιάχνουμε τη διάθεση που έχουμε εκπομπή με τους τηλεθεατές. Συνεχίζετε να τηλεφωνείτε, ο πίνακας σας περιμένει. 500 ευρώ, πολλά πλούσια δώρα, καθώς επίσης και το iPhone. Αυτά θα γίνουν δικά σας, παιδιά, έτσι, μην το ξεχνάμε. Τηλεφωνήστε τώρα. Απλά είναι τα πράγματα. Συντονιστείτε, έλα, αλλάξτε κανάλι τώρα με τα δελτία. Παρακολουθείτε με τις κρίσεις και τις βλακίες. Άντε, ο καθένας λέει ό,τι θέλει. Λοιπόν, και επειδή είναι πάρα πολύ σημαντικό, επειδή είμαστε μέσα στην καρδιά του καλοκαιριού, τηλεθεατές μου, και οι περισσότεροι ετοιμάζεστε για μικρές και για μεγάλες αποδράσεις. Αυτό εξαρτάται βάσει της οικονομικής κρίσης που βιώνει η χώρα. Αλλά το σημαντικότερο είναι ότι αφήνετε τα σπίτια μόνα τους. Τα σπίτια χρειάζονται ασφάλεια. Χρειάζονται τρομερή ασφάλεια και αυτό πρέπει να το φροντίσετε, γιατί τώρα παραμονεύουν οι ποντικοί να πάνε να οργώσουν και να δαγκώσουν τις παλιές σας πόρτες, να τις φάνε με τα δόντια τους για να μπουν, να σας πάρουν ό,τι πολυτιμότερο έχετε. Πόσο ασφαλή είναι μια παλιά πόρτα, πόσο σημαντικό είναι η ασφάλεια του σπιτιού που ξεκινάει από την κορυφή, από την πόρτα, πόσο εύκολο είναι να παραβιαστεί. Είναι ένα θέμα που απασχολεί πάρα πολύ κόσμο, απασχολεί τα νοικοκυριά, τα οποία δεν έχουν τη δυνατότητα, γιατί οι αγορές έξω, οι επιτίδιοι εκμεταλλεύονται την οικονομική κρίση και δυστυχώς χτυπάνε στο κόκκινο τις πόρτες ασφαλείας και τα συστήματα ασφαλείας γενικότερα, για να αρπάξουν ό,τι μπορούν πάνω στην κρίση. Εμείς και γι' αυτό έχουμε λύση, γι' αυτό μου αρέσει η Art Concert, γιατί μπορεί, γιατί το πιστεύει και βοηθάει.
Λοιπόν, θέλω να ξεκινήσουμε να δούμε το πρώτο βίντεο που είναι για τις πόρτες ασφαλείας, για να κάνετε ήσυχες διακοπές. Και Μιχάλη, μετά θα μιλήσουμε για το κόστος που γενικότερα κοστίζει η ασφάλεια στις μέρες μας, αλλά και γενικότερα τα αποτελέσματα και το τι πρέπει να κάνει ο καθένας. Να παρακολουθήσουμε το βίντεο που έχει ένα ενδιαφέρον σπικάζ και να επιστρέψουμε να το συζητήσουμε όλοι μαζί. Καλοκαίρι. Και ενώ εσείς σχεδιάζετε τις διακοπές σας, κάποιοι άλλοι σχεδιάζουν να μπουν στο σπίτι σας. Σύμφωνα με τα επίσημα στοιχεία της αστυνομίας, η συχνότητα διαρρήξεων κατά τους θερινούς μήνες αυξάνεται κατακόρυφα. Ας δούμε πόσο εύκολο είναι τελικά να παραβιαστεί μια κοινή πόρτα. Παραβιάζεται και ανοίγει σε δευτερόλεπτα με ένα λωστό, ένα ηλεκτρικό τρυπάνι ή έναν απλό κάβουρα. Αυτό το καλοκαίρι ας δώσουμε στους αγαπημένους μας ασφάλεια και σιγουριά. Ας αφήσουμε τους διαρρήκτες έξω από το σπίτι μας. Ας φύγουμε έχοντας ασφαλίσει ό,τι αγαπάμε. Μία κλειδωμένη θωρακισμένη πόρτα αποτελεί εγγύηση σιγουριάς και ασφάλειας, γιατί δεν παραβιάζεται με λωστό, δεν τρυπιέται με τρυπάνι ή οποιοδήποτε άλλο εργαλείο, δεν επιτρέπει σε κανέναν να μπει στο σπίτι μας και στις ζωές μας. Είμαστε στον αέρα κυρίες και κύριοι. Λοιπόν, να σας πω το εξής, ότι τώρα, Μιχάλη, θα πρέπει να εξηγήσουμε, πήραμε μια πολύ μικρή γεύση, να πούμε δύο πράγματα και πόσο εύκολα μπορεί να παραβιαστούν οι παλιές απλές πόρτες και όχι εξ ολοκλήρου παλιές, ακόμα και μοντέρνες πόρτες που δεν είναι η ασφαλείας. Αρχικά να πούμε ότι μια πόρτα ασφαλείας με μια απλή κοινή πόρτα έχει πάρα πολλές διαφορές. Φαίνεται η διαφορά μόνο και μόνο από το πάχος, ας πούμε, από το σόκορο το λεγόμενο που λέμε εμείς στην γλώσσα της οικοδομής. Η μία, ας πούμε, ξέρω εγώ, είναι 5 με 7 εκατοστά και η άλλη είναι 12, δηλαδή σχεδόν η διπλάσια. Να πούμε ότι όλες οι πόρτες ασφαλείας έχουν πολλαπλό σύστημα για να κλειδώματος. Ναι, ευχαριστώ, δηλαδή. Πολλαπλό σύστημα κλειδώματος. Είναι αρκετά σχεδόν απίθανο να παραβιαστούν, δηλαδή. Οι πόρτες ασφαλείας. Πάντα για τις πόρτες ασφαλείας μιλάμε. Όπως είχαμε πει και σε μια πιο παλιά εκπομπή, κάποιος πρέπει να έχει κομπρεσέρ για να μπει μέσα. Μιχάλη, έτσι ενδεικτικά θέλω να μου πεις στην αγορά. Ναι. Η πιο φτηνή καλή πόρτα, όχι Κινέζοι που πουλάνε μεγάλες εταιρείες που έχουν διάφορα πράγματα, να μην πω ονόματα. Τις πουλάνε. Οι κανονικές, σαν αυτές που θα δώσουμε εμείς για την εκπομπή, πόσο έχουν έξω στην αγορά. Πόσο οι τηλεθεατές μπορούν να βρουν τη φτηνότερη πόρτα. Κοίτα, όχι σε εμάς, έξω. Ναι, η φτηνότερη πόρτα αυτή τη στιγμή στην αγορά είναι περίπου στα 700 ευρώ. Δηλαδή είναι 50% κάτω από ό,τι τη δίνουμε εμείς. Και ανάλογο στην ποιότητα που επιλέγει ο καθένας, συνήθως στο ταμπλά και τα αξεσουάρ που θέλει να βάλει πάνω στην πόρτα, ανεβαίνει και το κόστος. Οι δικές μας οι πόρτες είναι από 350 είναι ένα ευρώ. λεπτό, μισό λεπτό θα πούμε μετά. Ναι. Οι πόρτες ασφαλείας που βλέπετε, οι οποίες έχουν τριπλό κλειδώματα, όλα αυτά τα πράγματα που θα σας πούμε στη συνέχεια, που θα τις δούμε και αναλυτικά για να μπορέσετε να τις παραγγείλετε, γιατί εμείς κάνουμε και 6 άτοκες δόσεις, αλλά βοηθάμε ακόμα και στον τρόπο πληρωμής και σας τη φέρουμε και στο σπίτι σας, κυρίες και κύριοι, έτσι. Λοιπόν, αυτά και άλλα πολλά. Να δούμε άλλο ένα βίντεο σχετικό με τις πόρτες ασφαλείας που είναι πολύ σημαντικό και μόλις επιστρέψουμε θα μας πει ο Μιχάλης τι τιμές κάνει η Art Concept για τους τηλεθεατές, γιατί μόνο εδώ και μόνο για εσάς θα χτυπήσουμε την κρίση στις πόρτες ασφαλείας. Θα σας βοηθήσουμε να έχετε ένα ασφαλές σπίτι. Δώσ' το βίντεο. Περίοδος διακοπών και η Art Concept έχει πρόταση για την ασφαλειά σας. Οι πόρτες ασφαλείας που τοποθετεί είναι προσεκτικά επιλεγμένες ώστε να συνδυάζουν ποιότητα, ασφάλεια, προσιτή τιμή αλλά και φινέτσα. Οι συνεργάτες της Art Concept έχουν την τεχνογνωσία και επιλέγουν για σας με γνώμονα την εξυπηρέτησή σας, την ασφάλεια και την αισθητική σας. Κάντε την έξυπνη κίνηση τώρα και εκμεταλλευτείτε την προσφορά της Art Concept. Θωρακίστε το σπίτι σας από κάθε κακόβουλο διαρρήκτη. Θωρακισμένες πόρτες με τριπλό κλείδωμα γερμανικών προδιαγραφών, με μεντεσέδες βαρέως τύπου και κλειδαριές ασφαλείας σε τιμές απίστευτα χαμηλές. Είναι η καλοκαιρινή προσφορά της Art Concept για εσάς και την οικογένειά σας. Εμπιστευτείτε την Art Concept και στα συστήματα αλουμινίου. Για σας και την ασφάλειά σας προτείνει κατασκευές από αλουμίνιο με ηλεκτρικό άνοιγμα κλείσιμο και περσίδες από αλουμίνιο.
Ασφαλίστε την περιουσία σας και τη ζωή σας. Αγοράστε οικονομικά, επενδύοντας στην ασφάλειά σας. Λοιπόν, αυτά και κατά τη διάρκεια της εκπομπής και προς το τέλος, θα περάσουμε στην ενότητα χτυπήστε την κρίση. Βάρε. Λοιπόν, θα δούμε αναλυτικά τις πόρτες που μπορείτε να προμηθευτείτε μόνο από την Art Concept. Η εισαγωγή της Art Concept δεν είναι κινέζικες, το τονίζω και θα το παρακολουθήσετε αυτό στο τέλος και θα καταλάβετε τι σας λέω. Και πραγματικά, Μιχάλη, για πες μου λίγο μια έτσι μικρή ιδέα. Οι πόρτες ασφαλείας, είπες πριν ότι στην αγορά ξεκινάνε από 700 ευρώ. Οι 700 ευρώ έξω, ποιες είναι? Οι απλές, είναι οι. Όχι αυτές που δίνουμε εμείς. Όχι, βέβαια. Είναι η πιο απλή κατηγορία που μπορεί να υπάρξει στα 700 ευρώ. Είναι, ας πούμε, ξέρω εγώ, σαν να παίρνεις ένα οτιδήποτε πράγμα, ας πούμε, δεύτερης κατηγορίας. Με λίγα λόγια. Σε εμάς, λοιπόν, οι πόρτες ασφαλείας που έξω έχουν από 1.500 ευρώ και πάνω, οι πόρτες ασφαλείας που θα σας δώσουμε στο 218 10 21 53 και 68 94 375, αν μπορούμε να ετοιμάσουμε, το ξέρω ότι είναι προς το τέλος, αν είναι έτοιμες, Πινελόπη, είναι έτοιμες οι πόρτες? Όχι. Δεν το έχεις από το μοντάζ ή Οκ, θα το δούμε στη συνέχεια. Θα δείτε με κωδικούς, με πόρτες, με σχέδια, με προδιαγραφές. Από εμάς, Μιχάλη, υποτίθεμες ξεκινάνε. Πες μου την πιο φτηνή μας και την πιο ακριβή μας. Και γιατί ξεκινάει από τόσο και γιατί τελειώνει τόσο? Εμείς ξεκινάμε από μια τιμή 350 ευρώ, που δεν έχει διαφορά, ας πούμε, στην ασφάλεια, στα κλειδώματα. Είναι θέμα αξεσουάρ και το τι επιλέγει ο κάθε πελάτης, ας πούμε, να έχει πάνω στην πόρτα του. Δηλαδή, ξέρω εγώ, αν έχει ο ταμπλάς κάποια διακοσμητικά επάνω, αν έχει κάποιο πιο ακριβό πόμολο και τέτοια. Από θέμα ασφάλειας είναι όλες το ίδιο, δεν έχει καμία διαφορά. Όποιος από τους φίλους τηλεθεατές θέλει περισσότερες πληροφορίες μπορεί να τηλεφωνήσει στα τηλέφωνα της εταιρείας και να του πούμε περισσότερα στοιχεία και να του κάνουμε μια καλύτερη ανάλυση. Που έξω κοστίζουν από 1.500 έως 2.000 ευρώ. Εμείς, για να χτυπήσουμε την κρίση, ξεκινάμε από 350 ευρώ και με 6 άτοκες δόσεις μέχρι, ανάλογα με το σχέδιο, 500. Αυτές είναι οι τιμές. Θα δούμε αναλυτικότερα. Πες μου κάτι, Μιχάλη, τώρα. Θέλω να μου πεις για την ασφάλεια που παρέχουν οι πόρτες που προτείνουμε. Για τις κλειδαριές ασφαλείας. Έχει? Ναι. Άλλα είδη, αν υπάρχουν, και ποια? Πρόσθετα συστήματα, αυτά τα κόστα είπαμε. Ναι, κοίταξε, υπάρχει το λεγόμενο μπλοκ πίσω από κάθε πόρτα, το οποίο, ας πούμε, κλειδώνοντας το από μέσα δεν παραβιάζεται η πόρτα με τίποτα, γιατί είναι ένας ειδικός σύρτης που ενσωματώνεται με την κάστα και είναι ουσιαστικά ένα stop στο άνοιγμά της. Αυτό είναι ένα αξεσουάρ σε μια πόρτα που παρέχει πολύ μεγαλύτερη ασφάλεια από ότι αν το κλειδώσεις, ας πούμε, απλά. Αλλά οι κλειδαριές αυτές είναι τόσο καλές που και τα κλειδιά δύσκολα αντιγράφονται με μια ειδική κάρτα που υπάρχει. Μόνο έτσι μπορείς να βγάλεις αντικλείδι. Τώρα φαντάζομαι ότι είναι αρκετά δύσκολο να βρει κάποιος αυτή την κάρτα, δηλαδή θα πρέπει να έχει μπει σε άλλη διαδικασία αν θέλει να μπει μέσα στο σπίτι σου και να στο κλέψει. Σε πολλές περιπτώσεις και ανάλογα και με την πόρτα που έχει πάρει ο καθένας, υπάρχει το κλειδί το οποίο ανάλογα με κάθε φορά που το βάζεις αλλάζει και ο κωδικός αυτόματα μόνος του, οπότε δεν μπορεί να αντιγράφει αυτό το κλειδί. Μάλιστα. Μιχάλη, να μας πεις και λίγο για κατά πόσο είναι σημαντικό τα αλουμίνια που βάζουμε στο θέμα της ασφάλειας. Ναι, κοίταξε, σίγουρα ένα αλουμίνιο, ένα μάλλον πλαίσιο αλουμινίου με πλαστικές περσίδες δεν έχει καμία σχέση με ένα πλαίσιο αλουμινίου με μεταλλικές περσίδες, γιατί όπως αντιλαμβάνεται κανείς πολύ πιο δύσκολα φθήρεται, πολύ πιο δύσκολα σπάζεται και ακόμα πιο δύσκολα παραβιάζεται. Οπότε ο συνδυασμός μεταλλικών περσίδων και μιας πόρτας ασφαλείας νομίζω ότι εξυπηρετούν τον κόσμο ως προς την ασφάλεια. Είναι σημαντικό ότι τα συστήματα που βάζουμε και έχει ηλεκτρικούς διακόπτες έχουν μεγαλύτερη ασφάλεια. Αυτό θέλω λίγο να Κοίταξε, πεις, γιατί βάζουμε ηλεκτρικά. Πατάς το κουμπάκι, ανεβαίνει, πατάς το κουμπάκι και κατεβαίνει. Όταν επιλέξει κάποιος από τους πελάτες μας να βάλει ηλεκτρικό ρολό, σίγουρα η ασφάλεια που έχει είναι πολύ μεγαλύτερη. Όχι, ας πούμε, σε σχέση με το ρολό που είναι χειρός, σε σχέση με με τις πλαστικές περσίδες από τα μπατζούρια. Όπως καταλαβαίνουμε, αν έχει ένα αξεσουάρ, ας πούμε, ένα ολόκληρο μοτέρ μέσα, είναι πολύ πιο δύσκολο να παραβιαστεί, είναι πολύ πιο δύσκολο να σηκωθεί.
χρειάζεται μια πιο επίπονη διαδικασία, ας πούμε, για να μπει κάποιος μέσα στο σπίτι και φαντάζομαι ότι κάποιος γείτονας θα τον ακούσει και θα αποφύγουμε το μοιραίο. Μάλιστα. Με κάτι άλλο να προσθέσουμε ή να ολοκληρώσουμε? Γιατί θα επανέλθουμε αργότερα για τα θέματα των πορτών, των οποίων θα δώσουμε εμείς. Ναι, να σου πω τι γίνεται. Εμείς λέμε κάποια στοιχεία, ας πούμε, εδώ πέρα στην εκπομπή να βοηθήσουμε τον κόσμο. Τώρα, αν κάποιος φίλος θέλει, μπορεί να μας καλέσει τις πρωινές ώρες που είμαστε στο γραφείο, να του δώσουμε περαιτέρω εξηγήσεις για οποιοδήποτε θέμα τον αφορά. Είτε είναι ανακαίνιση, είτε είναι μια πόρτα, είτε είναι ένα μπατζούρι. Λοιπόν, για τους τηλεθεατές που άνοιξαν τώρα τους δέκτες της οθόνης τους και μας παρακολουθούν, αν θέλετε να κερδίσετε αυτό το iPhone, προσφορά από τη Wind, το κατάστημα της Άνοιξης. Αυτό το iPhone 4. Δεν έχετε παρά να τηλεφωνήσετε στο 9011 400 400 ή να στείλετε ένα μήνυμα γράφοντας μη φι και ενώ το ονοματεπώνυμό σας και αποστολή στο 19200. Θέλω μόνο μία απάντηση. Λοιπόν, όποιος θέλει το iPhone θα το αφήσω εδώ για να το δίνει συνέχεια ο Ιγνάτιος. Άρα, Ιγνάτιε. Λοιπόν, εδώ είμαστε. Αν θέλετε όμως να κερδίσετε και τα 500 ευρώ μετρητά, αυτά εδώ που προσφέρει ο Καρδάσης, και να παίξουμε με τον πίνακα, γιατί πίσω από τον πίνακα κρύβονται 500 ευρώ. Σήμερα κάποιος θα τα πάρει. Σήμερα τηλεφωνήστε ή αφήστε ή στείλτε μήνυμα. Από αυτόν τον πίνακα θα πάρετε αυτά τα 500 ευρώ. Μόνο μία ερώτηση θέλω να μου απαντήσετε. Εσείς θα απαντήσετε στην ερώτηση. Ποια είναι η παρουσιάστρια του αξίζει να το ζεις του Star? Ποια είναι η παρουσιάστρια? Όποιος ξέρει την απάντηση θα πάρει 500 ευρώ. Δεν έχει παρά να καλέσει στο 9011 400 400, να αφήσει το όνομά του και το τηλέφωνο του, να το κλείσει και να τον καλέσουμε πίσω. Ή να στείλει ένα μήνυμα μη φύ και όνομα τεπώνυμο και στο 19200. Αυτό γίνεται δικό σας. Δώσ' μου ένα διπλό, τα λεφτά και το iPhone αν μπορείτε πάνω στο control. Διπλό, δώσε παράθυρο, τα δύο, τα έπαθλα παιδιά. 500 ευρώ λοιπόν και iPhone δώρο και πολλά ακόμα. Απαντήστε μου σωστά. Ποια είναι η παρουσιάστρια του αξίζει να το ζεις του Star? Τα λεφτά και το έπαθλο, θα το δούμε τώρα στην οθόνη μας, γίνονται δικά σας. 9011, δεν έχει αναμονές στο τηλέφωνο, δεν περιμένετε, αφήνετε στοιχεία και το κλείνετε και σας παίρνουμε εμείς. 9011 400 400 και μη φύ κενό, ονοματεπώνυμο και αποστολή στο 19200. Ποια είναι η παρουσιάστρια του αξίζει να το ζεις? Αυτή την πραγματικά δύσκολη ερώτηση θέλω να την απαντήσετε, γιατί σε λίγο θα βγει ένας τηλεθεατής στον αέρα και μαζί με τον τηλεθεατή θα πάμε στο φοβερό πίνακα για να πάρει τα μετρητά, το iPhone και πολλά άλλα. Αυτός ο πίνακας με τα 24 νούμερα από το 1 έως το 24 που κρύβουν πράγματα και θάματα από πίσω. Λοιπόν, θα γίνουν δικά σας. 9011 400 400. Παίξτε μαζί μας και δεν θα χάσετε. Πιο ψηλός είναι ο πίνακας από μένα. Λοιπόν, αυτά. Και επειδή κάποιοι, παιδιά μου καλά μου παιδιά, που θα κάνετε διακοπές, παρελθόντος, που θα πας ζωή, που μου είπες? Πελοπόννησο. Και? Κύθυρα. Κυρία σου βλέπω. Μιχάλη. Δεν έχω αποφασίσει ακόμα. Γιατί βρε, η Βανέσσα θέλει να έρθει μαζί σου. Γι' αυτό δεν έχω αποφασίσει. Τραγικό. Λοιπόν, και επειδή κάποιοι δεν μπόρεσαν να πάνε διακοπές και θέλουν μια γρήγορη, εύκολη και οικονομική ανανέωση, να αλλάξουν διάθεση, βράδερφε. Να ανανεώσουν το σπίτι τους, να ανανεώσουν τη ζωή τους, να χαμογελάσουν, να αρπάξουν τα μετρητά και το iPhone, δεν έχουν παρά να κάνουν μια ανανέωση και αλλαγή απλά, οικονομικά και αξιόπιστα. Και όταν επισκέφτεστε το www.123spiti.com μπορείτε να δείτε συνέχεια το τι κάνει Art Concept με 11.900. Και όποιος πει, τηλεφωνήσει στο 210 68 94 375 210 881 02 153 και πει θέλω ανακαίνιση και πει είδα την δουλειά σας από το 123spiti.com, τεράστια έκπτωση σε όλους τους τηλεθεατές τώρα, μέχρι και 50%. Πάμε να δούμε την ανανέωση του σπιτιού, την αλλαγή. Πείτε μου παιδιά,
Α, έχουμε διάλειμμα. Μάλιστα. Μπορούμε να δούμε άλλη μια φορά. Παιδιά, εντάξει. Τα λεφτά και το iPhone για τους τηλεθεατές μου. Αυτά. Τηλεφωνήστε τώρα στο 9011 400 400 ή στείλτε μουφού κενό, ονοματεπώνυμο και αποστολή στο 19200 και αρπάξτε το 500 από το τρελό τον Καρδάση στη Λούτσα, στην Αρτέμιδα με τα είδη γης και το iPhone από τη Win της Άνοιξης. Λοιπόν, να δούμε, πέστε μου μόνο ποια είναι η παρουσιάστρια του Αξίζει να το ζεις του Σταρ. Τώρα διαφημίσεις και επιστρέφουμε. Το τηλέφωνο κάποιο από εσάς θα χτυπήσει και θα είναι για καλό. Η εταιρεία Ειδών Υγιεινής Καρβάσης σας χαρίζει 500 ευρώ με ένα τηλέφωνο στο 9011 400 400 ή μη φύ κενό το ονοματεπώνυμό σας στο 19200. Και τα 500 ευρώ θα γίνουν δικά σας. www.123spiti.com. Κερδίστε εντελώς δωρεάν ένα ολοκένουργιο σπίτι κάνοντας απλά ένα κλικ. Αρπάξτε την ευκαιρία τώρα και αλλάξτε τη ζωή σας. www.123spiti.com. Το τηλέφωνο κάποιο από εσάς θα χτυπήσει και θα είναι για καλό. Η εταιρεία Ειδών Υγιεινής Καρβάσης σας χαρίζει 500 ευρώ με ένα τηλέφωνο στο 9011 400 400 ή μη φύ κενό το ονοματεπώνυμό σας στο 19200. Και τα 500 ευρώ θα γίνουν δικά σας. Και έχουν καλοκαιρινή διάθεση όλο τον Αύγουστο παρέα. Πολλές πόρτες θα δώσω τηλεθεατές μου από 350 έως 500. Πάρε τώρα. Μόνο από εδώ, μόνο για εσάς και χτυπάμε εμείς τους άλλους που πουλάνε για να βγάλουμε τα κέρδος. Τι 1000 και 2000 και πλακίες είναι αυτές καλέ. Άντε από εκεί πέρα ο καθένας θέλει να παίρνει ένα 500 κοπικά του πόρτα στη τσέπη του. Να τα πάρεις κύριε πάνω στην κρίση όσο το αγοράσεις. Να βγάλεις 50 ευρώ. Γιατί να βγάλεις τόσα. Βοήθα τον κόσμο που έχουν μπει μέσα στα σπίτια και να έχουν ρημάξει. 9011 400 400 με ένα απλό τηλεφώνημα ή με ένα μήνυμα. Μου που κενό ονοματεπώνυμο και αποστολή στο 19200. Αν μου απαντήσετε σωστά ποια είναι η παρουσιάστρια του Αξίζει να το ζεις, θα βγείτε στον αέρα και θα αρπάξετε 500 ευρώ ή iPhone ή πολλά ακόμα δώρα που κρύβονται στον πίνακα. Μόνο ένα τηλεφώνημα. Δεν έχει αναμονή, αφήνετε στοιχεία, κλείνει και σας παίρνουμε εμείς πίσω. Ή ένα μήνυμα. Ίδια χρέωση είναι εξάλλου. Δεν έχει αναμονή. Είτε τηλεφωνήσετε, είτε στείλετε μήνυμα. 2,5 ευρώ θα χαλάσετε. Τα 2,5 όμως ευρώ μπορεί να πάρετε το 500. Άλλα δώρα πλούσια που κρύβει ο πίνακας αυτός, το iPhone και πολλά ακόμα. Αυτά για τώρα. Είχαμε μείνει για το θέμα για την ανανέωση και την αλλαγή της διάθεσής μας. Μπορούμε να βλέπουμε το βίντεο και η Ζωούλα θα μας εξηγεί ακριβώς. Πάμε το βίντεο. Τι είναι αυτό που πρέπει να κάνουμε, έλα ζωή μου. Τι μπορούμε να κάνουμε για να αλλάξουμε λίγο το ύφος του. Ναι, βρε αδερφέ, καλοκαίρι είναι. Να μαυρίσουμε λίγο, να μεγαλώσουμε, να υψηλώσουμε, να φορέσουμε ένα πράσινο τέλος πάντων.
με πολύ απλά βήματα. Μπορούμε να πούμε κάποια tips στον κόσμο. Λοιπόν, θα μπορούσαμε να κάνουμε αλλαγή στο χρώμα, για παράδειγμα. Δηλαδή να βάψουμε ίσως και όλο το σπίτι, αλλά ακόμα και κάποια δωμάτια ή ακόμα και την είσοδο του σπιτιού μόνο. Να πούμε ότι τα χρώματα που χρησιμοποιούμε είναι οικολογικά, δεν επιβαρύνουν δηλαδή το περιβάλλον, είναι μη τοξικά και δεν επιβαρύνουν και την υγεία των ανθρώπων που μένουν μέσα. Δηλαδή ακόμα και μικρά παιδάκια, μωρά, έγκυες γυναίκες και άνθρωποι με αναπνευστικά προβλήματα δεν έχουν πρόβλημα να μείνουν ακόμα και την ίδια μέρα αφού το βάψουμε. Είναι τελείως άοσμα δηλαδή. Με αυτά τα χρώματα λοιπόν μπορούμε να κάνουμε κάποια έτσι μικρή αλλαγή στο σπίτι. Μπορούμε να βάλουμε έντονα χρώματα, μπορούμε ακόμα και να βάλουμε και ταπετσαρία. Η ταπετσαρία είναι μια πολύ καλή επιλογή αν θέλει κάποιος να αλλάξει το σπίτι του και να δώσει ένα τελείως διαφορετικό στυλ. Ταπετσαρίες πολλές μπορούν να δουν οι τηλεθεατές, να μπουν στο dorkofiki.gr και να δουν πάρα πολλά σχέδια και πάρα πολλά να κάνουμε διχρωμία, να φτιάξουμε ένα αυτό. Μπορούμε να κάνουμε διχρωμία, μπορούμε να συνδυάσουμε κάποια σχέδια με κάποια μονόχρωμα είναι κομμάτια. Είναι έξυπνες οικονομικές λύσεις. Είναι πάρα πολύ και γρήγορες πάνω απ' όλα. Ακριβώς. Γιατί τα πετσαρία, ζωή μου, έρχεται, βάζουμε την κόλλα, το κολλάμε, τέλος. Έτσι. Δεν μας αρέσει τον αλουμίνα που είναι και πάμφθινη. Την ξυλώνουμε. Την ξυλώνουμε πάρα πολύ, με πολύ απλό τρόπο. Ξέρετε, αυτό είναι πολύ σημαντικό για τα παιδικά δωμάτια. Όσοι έχουν παιδιά από ηλικίας 1 χρονών και μέχρι 5-6, τα παιδάκια ξεζωγραφίζουν στους τοίχους κτλ. Για να μην αγχώνονται, μπορείς να βάλεις μια ταπετσαρία που να το κάνεις. Έλα κοντά, έλα μέσα, Ιγνατία. Λοιπόν, ακούστε για τις μητέρες που έχουν μικρά παιδιά και ζωγραφίζουν τον τοίχο και εσείς πλένετε, ξύνετε μετά, φωνάζετε τον ποκέτσι κτλ. Θα πάρετε μια ταπετσαρία σαν στυλ πίνακα. Και τι σημαίνει πίνακας? Ο πίνακας, βλέπεις εδώ ένα άσπρο κομμάτι, το οποίο είναι λευκό. Μπορείτε να δώσετε μάρκα δώρους για να ζωγραφίζουν τα παιδιά σας. Και μόλις αυτό εξαντληθεί, το ξυλώνετε που είναι πάμφινο το υλικό και πολύ εύκολο και μόνοι σας τοποθετείτε, δεν χρειάζεται τοποθέτηση. Λοιπόν, και βάζετε ένα καινούργιο πράγμα. Λιτώνουν το σπατουλάρισμα, το στοκάρισμα, το βάψιμο. Και ακριβώς στο dorkofiki.gr έχει πολλά πράγματα και θέματα να δείτε για τα πετσαρίες, αλλά κρύβονται και δώρα στον πίνακα που θα παίξουμε σε λίγο. Οι ταπετσαρίες επίσης είναι πλενόμενες. Η τοποθέτηση είναι από πάρα πολύ καλά και έμπειρα συνεργεία, έτσι ώστε να μην φαίνονται οι ενώσεις και ακόμα και σε κάποια πολύ δύσκολα σχέδια να μην αντιμετωπίζουμε πρόβλημα όπως κάνουν κάποιοι άλλοι ταπετσαρίες με ενώσεις που φαίνεται η διαφορά. Δηλαδή μπορεί να μην κολλήσει κάποιος ή κάποιος που είναι άπειρος να μην κολλήσει καλά το σχέδιο. Με τα συνεργεία του dorkofiki.gr μπορούμε να έχουμε το τέλειο αποτέλεσμα. Έχουμε κάτι άλλο να προσθέσουμε πάνω σε αυτό? Μπουκλωτή ζωή. Πολλά, αλλά ακόμα περισσότερα μπορούμε να πούμε και στους τηλεθεατές για οποιαδήποτε απορία έχουν. Μπορούν να μας καλέσουν ένα τηλέφωνο στην εταιρεία στο 6894 375 και 8102 153. Και για τους φίλους μας που σερφάρουν στο ίντερνετ, το site της εταιρείας είναι το artconcept.gr. Πάρα πολύ όμορφα. Και να πούμε επίσης ότι στο 123spiti.com έχει αναρτηθεί το βίντεο μιας ανακαίνησης πριν και μετά αξίας 11.900 ευρώ. Αρκεί, αν θέλετε να κάνετε τώρα την ανακαίνησή σας, να καλέσετε ή τώρα ή Δευτέρα Παρασκευή 9 με 5 και να πείτε θέλω ανακαίνιση 11.900 γιατί είδα τη δουλειά της εταιρείας σας στην εκπομπή στο site 123spiti.com. Τότε, λέγοντας αυτά τα δεδομένα, μια τεράστια έκπτωση έρχεται για εσάς. Απλά, έξυπνα, αξιόπιστα και πάνω απ' όλα οικονομικά. Θέλω να πω όμως ότι έχουμε πάρα πολλά πράγματα γιατί σε λίγο θα δούμε ιδιαίτερα σπίτια, πώς μπορούμε να κάνουμε ιδιαίτερα σπίτια με την εγγύηση της Art Concept, αλλά θέλω να τηλεφωνείτε στο 9011 400 400 ή να στέλνετε ένα μήνυμα στο μουφου και όνομα, τεπώνυμα και αποστολή στο 19200 γιατί έχω 2 δώρα εδώ. Έχω λεφτά, iPhone και πολλά. Και καρδάσι και τι δεν έχω, να τα. Αυτά εδώ γίνονται δικά σας. 500 ευρώ από τον καρδάσι, iPhone 4 από τη Win της Άνοιξης. Σε μία απλή ερώτηση. Ποια είναι η παρουσιάστρια του αξίζει να το ζεις
του Star. Ποια είναι η παρουσιάστρια. Να σας πω επίσης ότι τα παιδιά θα ετοιμάζουν να δείτε ότι τηλεφωνώντας όλοι, ανεξαρτήτως ποιος θα κερδίσει τα μετρητά, τα δώρα, τα iPhone κτλ., μπαίνετε σε μια πολύ μεγάλη κλήρωση για το μεγάλο δώρο της εκπομπής που είναι προσφορά της Art Concept και της Ecodome του Γιώργου Τουτσιάνη από τον Αλμυρό. Σωστά την είπα την περιοχή. Ναι. Πολύ ωραία. Λοιπόν, που ένα σπίτι 50 τετραγωνικών, όλοι συμμετέχετε για αυτήν την κλήρωση, εντελώς δωρεάν. Σε όποια περιοχή της Ελλάδας εσείς υποδείξετε, έρχεται στο χώρο σας. Αρκεί να τηλεφωνήσετε. Με ένα τηλεφώνημα ή με ένα μήνυμα συνεχίζετε για 50 δώρα, 50 κληρώσεις συνέχεια. Για να δούμε το βίντεο. Το σπίτι αυτό μπορεί να γίνει δικό σας. Αρπάξτε την ευκαιρία τώρα. Το βίντεο. Μάλιστα. Έρχεται. Από το φούρνο. Λοιπόν, αυτό το βίντεο είναι έτοιμο. Μέχρι είναι να έρθει. τραγικό. Μπένιο. Μάλιστα. Λοιπόν, να δούμε όταν είμαστε έτοιμοι, αλλά μην ξεχνάτε. Πείτε μου ποια είναι η παρουσιάστρια του αξίζει να το ζεις. Όποιος μου απαντήσει σωστά, 500 ευρώ, iPhone, δορκοφίκης, διακοπές σε Lux ξενοδοχείο, 7 αστέρων, με φοβερά πράγματα, καρδάσι και άλλα δορκοφίκης, αλλά συμμετέχετε στη μεγάλη κλήρωση, γιατί ένα σπίτι πάνω στην οικονομική κρίση γίνεται δικό σας. Δώσ' το. Κερδίστε εντελώς δωρεάν ένα ολοκένουργιο σπίτι 50 τετραγωνικών μέτρων σε οποιαδήποτε περιοχή της Ελλάδας σας αρέσει. Αρπάξτε την ευκαιρία τώρα. Τηλεφωνήστε από σταθερό και κινητό στο 90 11 400 400 ή στείλτε μήνυμα από το κινητό σας μη φι κενό ονοματεπώνυμο στο 19 200. Αυτό λοιπόν θα γίνει δικό σας. Την ίδια κλήρωση. Δεν χρειάζεται να κάνετε άλλο τηλεφώνημα ή με ένα μήνυμα. Λοιπόν, να πω επίσης ότι όλοι οι συνεργάτες μας είναι αξιόπιστοι, είναι σωστοί στους χρόνους παράδοσης, Γιάννη. Και περιμένω εδώ και τα παιδικά τηλεκά μου λένε αύριο στις 12 εδώ. Θα μας τα φέρει, όπως κάνει πάντα. Έτσι, γιατί θα είμαστε εκεί να δείξουμε και τα τελικά στάδια του σπιτιού Γιάννη μου. Θα είμαστε εκεί με την καμερούλα στις 12 η ώρα. Γιατί πάνω απ' όλα, όπως και ο Γιάννης ο Καρδάσης, αλλά όλοι οι συνεργάτες είναι αξιόπιστοι στους χρόνους και στις ώρες παράδοσης των προϊόντων και ποτέ δεν ξεπερνάμε τις ημερολογιακές μέρες που υπογράφουμε, γιατί έχει εγγύηση επιστροφή χρημάτων. Πάμε τώρα να δούμε τα ιδιαίτερα σπίτια, Μιχάλη, και ο λόγος είναι σε σένα. Γιατί το σπίτι είναι το όνειρο του κάθε Έλληνα. Ο τρόπος που μιλάει για το σπίτι του δείχνει πόσο δεμένος είναι με αυτό. Θέλει να έχει το προσωπικό του στίγμα, να έχει ανέσεις, να είναι όμορφο, πρωτότυπο, το καλύτερο. Όταν λοιπόν μπαίνει στη διαδικασία ανακαίνησης, πρέπει να εμπιστευτεί αυτό που θα το αναλάβει. Και το σημαντικότερο, γιατί το σπίτι είναι κομμάτι του εαυτού του. Και την εταιρεία μας την εμπιστεύονται απόλυτα. Αυτά τα σπίτια που παρακολουθούμε αυτή τη στιγμή, Μιχάλη, είναι ιδιαίτερα σπίτια που θα μας πεις εσύ πώς οι τηλεθεατές μας εμπιστεύονται. Ναι, κοίταξε. Οι πελάτες, συγγνώμη. Οι πελάτες μας στη συνέχεια γίνονται οι περισσότεροι και φίλοι μας, όπως με σένα. Να πούμε ότι... Εγώ κάνω δημόσια σχέση, δεν έρχεσαι, Μιχάλη. Ναι, εντάξει. Μάλιστα, από αύριο. Έχω πάρει ένα τεράστιο γραφείο, θα μου βάλουν εκεί με τηλεοράση και σκέψεις μέσα, θα χτυπήσει την πόρτα. Από αύριο Τετάρτη θα το θυμάμαι. Να πούμε ότι καταρχήν όταν κάνουμε το πρώτο ραντεβού και καταλάβουμε τι είναι αυτό που ζητάει ο εκάστοτε πελάτης, προσπαθούμε να το αποτυπώσουμε όσο το δυνατόν καλύτερα, να αποτυπώσουμε τη σκέψη μας στο χαρτί, να δούμε αν η δική μας σκέψη ταιριάζει με τη δική του, με αυτό που θέλει, ας πούμε, να έχει εκείνο στο σπίτι του, είτε είναι τα χρώματα είτε είναι η διαρρύθμιση. Προσπαθούμε πάντα να κάνουμε το καλύτερο για τους ανθρώπους που μας εμπιστεύονται. Προσπαθούμε να κάνουμε σπίτια τα οποία είναι λειτουργικά και άνετα, έτσι ώστε όποιος μπαίνει μέσα σε αυτό το σπίτι να μπορεί να βιώσει πολύ άνετα, να το ευχαριστηθεί όσο περισσότερο γίνεται. Και ο καθένας έχει και το δικό του στυλ, έτσι. Δηλαδή, άλλος το θέλει πιο μήνυμα, άλλος το θέλει πιο κλασικό. Βέβαια. Εκεί είναι που εμείς επεμβαίνουμε και δίνουμε και το δικό μας στίγμα, τη δική μας πινελιά, και η σκέψη η δική του γίνεται ακόμα μεγαλύτερη. Οπότε υπάρχει μια σχέση ιδιαίτερη με τον κάθε πελάτη. Να πω σε αυτό το σημείο ότι εμείς σαν άνθρωποι γενικότερα δεν έχουμε μάθει να λέμε ψέματα όπως πολλοί άλλοι στην αγορά που κάνουν την ίδια δουλειά. Βέβαια.
Στα παραμύθι πάει σύννεφο. Έτσι, αυτό φαίνεται και το καταλαβαίνουν οι πελάτες μας, γιατί πάντα τα τηλέφωνά μας είναι ανοιχτά, οποιαδήποτε ώρα τους απαντάμε για τυχόν διευκρινήσεις. Και τα μεσάνυχτα. Εντάξει, μην το παρακάνουμε. Δεν το παρακάνουμε. Θα το δεις αυτό το Σεπτέμβρη. Για συνέχισε. Κοίταξε, νομίζω ότι σε γενικές γραμμές έχω καλύψει όλα τα θέματα. Το σημαντικότερο είναι να ακούσετε τι θα σας πούν οι άνθρωποι που θα σας μιλήσουν στο τηλέφωνο, οι εκπρόσωποι της εταιρείας. Και πολλές φορές, επειδή εδώ είναι απλά παιδιά, είναι απλοί άνθρωποι, είναι συνάνθρωποι μας, ό,τι είστε εσείς είναι και η εταιρεία. Γίνεστε ένα. Είτε ο Αποστόλης έρθει σε ένα ραντεβού, είτε ο Τάσος, είτε η Ζωή, είτε ο Μιχάλης, οι άλλοι συνεργάτες μας, όταν σας μιλάνε, δίνουν σημασία, σας προσέχουν και πάνω απ' όλα σας προστατεύουν. Δεν θέλουν το υπερκέρδος. Θέλουν να είστε ευχαριστημένοι, γιατί σίγουρα στόμα με στόμα η δουλειά και η ποιότητα και η ποσότητα των πράξεων και των αποτελεσμάτων, αυτό φαίνεται όταν αυτή την εμπιστευτούμε. Μας έχει τύχει πολλές φορές κιόλας κάποιοι πελάτες να ζητάνε πράγματα τα οποία τους επιβαρύνουν τους ίδιους κοστολογικά και εμείς να αρνούμαστε να τους τα κάνουμε για το λόγο ότι μπορεί να μην ταιριάζουν, να μην τους υφέρει το τελικό αποτέλεσμα. Οπότε και αυτό δείχνει ότι προσπαθούμε για το καλύτερο, έτσι, προς το πελάτη. Γιατί κάθε σπίτι σίγουρα είναι ιδιαίτερο, σίγουρα έχει τη δικιά σας πινελιά και σίγουρα τα παιδιά σας δίνουν τις λύσεις, και το πάνω απ' όλα το κάθε σπίτι γίνεται σύμφωνα με την προσωπικότητά σας. Λοιπόν, θα ετοιμάσουν τα παιδιά, το ξέρω ότι το ζητάω τώρα. Θέλω να ξαναδούμε το πριν και το μετά, το κατασκευαστικό, να καταλάβετε ότι όταν μιλάμε για μια ανακαίνιση πριν και μετά, τι 11.900 που λέμε, τι ακριβώς κάνει η Art Concept. Και γιατί το λέω αυτό, θα το παρακολουθήσουμε σε λίγο, θα το ετοιμάσουν οι συνεργάτες μου επάνω. Να δείτε ότι παίρνουμε ένα γιαπί και το κάνουμε παλάτι. Και αυτά γίνονται σε 35 ημερολογιακές μέρες με εγγύηση επιστροφής χρημάτων. Το τονίζω αυτό που σας λέω για το χρόνο παράδοσης. Αυτά που σας λέμε στην αρχή, σε αυτά μένουμε και πάνω απ' όλα δουλεύουμε. Δεν πάμε να βγάλουμε, γιατί βλέπουμε πολλές εταιρείες και το έχω ψάξει και αυτό σας το λέω. Χτυπάνε, άστα να πάνε. Έχουμε το πριν και το μετά, παιδιά. Μπορούμε να το δούμε. Ωραία. Να, δείτε στην ανακαίνιση. Δείτε, μπράβο, ας το full χωρίς τα τηλέφωνα. Αυτό θέλω, αυτό ακριβώς. Λοιπόν, Ζωή, Μιχάλη, αυτό είναι το γιαπί αριστερά. Ακριβώς. Δεξιά έρχεται το σήμερα. Βλέπουμε κομμάτι. Ναι. Λοιπόν, να το, γιαπί, 11.900. Αυτή είναι η εταιρεία, αυτό κάνει προσφορά, αυτή είναι η ανακαίνιση. Τηλεφωνήστε τώρα στο 210 810 2153 και στο 6894 375. Πείτε ότι θέλω μια ανακαίνιση για το σπίτι μου, γιατί σας είδα τη δουλειά σας, είδα ότι σκίζεστε να δουλεύετε, είδα ότι κάνετε το αδύνατο δυνατό. Ναι, όσο και να σας φαίνεται απίστευτο, αυτό το ερείπιο, αυτό το αλτσαντήρι, αυτό γίνεται παλάτι. Λοιπόν, κάντε το τσαντήρι παλάτι, απλά. Και έκπτωση τεράστια, αν πείτε, για να διαφημίσουμε το site. Το καινούριο site θα είναι έτοιμο και όλες στις 25 Σεπτεμβρίου, που θα έχει και e-shop μέσα και πολλά πράγματα. Αυτά κάνει Art Concept. Λέγε, Μιχάλη, Ζωή. Ναι. Η εικόνα μιλάει από μόνη της στη συγκεκριμένη περίπτωση. Είδαμε, ας πούμε, ένα χώρο ο οποίος δεν είχε τίποτα μέσα και μέσα σε 35 μέρες εμείς το κάναμε ένα βιώσιμο σπίτι. Οποιοςδήποτε να μπει μέσα, να το ευχαριστηθεί, να περάσει καλά, να νιώθει, ας πούμε, ζεστά όταν μπαίνει μέσα, τις στιγμές ξεκούρασης. Κοιτάξτε, είναι φοβερό. Με πολύ καλά υλικά, πολύ καλή ποιότητα. Με εγγύηση. Εγγύησεις. Και από την ημέρα που θα τα πάρετε τα πράγματα, έχουμε εγγύηση για κάποια χρόνια, ανάλογα την εταιρεία και ανάλογα το προϊόν. Είναι για μπάνιο, κουζίνα, πόρτες, οτιδήποτε. Έχουν εγγύηση όλα τα προϊόντα. Και φυσικά του γούστου του πελάτη. Δηλαδή, βοηθάμε εμείς και είναι και το αποτέλεσμα αυτό που ικανοποιεί τον κάθε πελάτη. Αυτό είναι, παιδιά. 210 810 2153 και 6894 375. Για απορίες, οτιδήποτε άλλο θέλετε να σερφάρετε, www.123spiti.com. Ξαναδείτε αυτό το βίντεο μέσα στο site ή μπείτε στο www.artconcept.gr. Έχουμε καθόλου τις πόρτες, Πινελόπη, έχουν έρθει? Να δώσω μια αλήθεια. Τι αγαπημένο κομμάτι. Κοιτάξτε τι σας έλεγα. Θα προχωρήσω. Στο τέλος θα κάνουμε, το πάμε γρήγορα το βιντεάκι. Θα δώσουμε 2-3 πόρτες. 2-3 θα δείξω. Θέλω, σας παρακαλώ πάρα πολύ, να δείτε τι κάνει Art Concept από σήμερα και για όλο τον καυτό Αύγουστο. Χτυπάει την κρίση. Τι να κάνουμε, αγαπητοί που έχετε πόρτες και πάτε να βγάλετε τόσα λεπτά. Πάρ' τη φάσα. Πάρ' τη φάσα. Λοιπόν, αυτή η πόρτα, λοιπόν, θα τη δείτε τώρα.
Δεν ξέρω γιατί βλέπουμε έτσι, αλλιώς την έχω ζητήσει, δεν έχει σημασία. Θωρακισμένες πόρτες ασφαλείας με επένδυση λαμινέτ, διπλές και τριπλές κλειδαριές γερμανικών προδιαγραφών, με τριπλό κλείδωμα, ίνοξ χερούλι και πανοραμικό μάτι με πέταλο. Από 1.400 ευρώ, τώρα 400 ευρώ, κωδικός 411. Αυτή η πόρτα ασφαλείας στο 210-810-2153 και 6894-375 γίνεται δική σας. Αρπάξτε, έχουμε πολλά σχέδια, πολλές επιτροπές. Να το, η 541, κοιτάξτε τι ωραίο χρώμα. Αυτή η πόρτα έξω έχει τόσα λεφτά. Μα τόσα λεφτά το 541. Μα δεν είναι φοβερό. Θα έχουμε χρόνο να παραγγείλετε σε λίγο. Να ξέρετε ότι τώρα για τον Αύγουστο, μέχρι να οργανωθούμε καλύτερα από Σεπτέμβριο, που θα έχουμε πάρα πολλές πόρτες και πολύ στόκ εμπόρευμα, όποιος προλάβει, παιδιά, αφήνετε όνομα, τηλέφωνο, κωδικό προϊόντος, μην μου κρατάτε τη γραμμή, θα τηλεφωνήσουν οι συνεργάτες μου μαζί σας. Από 1.500 ευρώ η 541, 450. Τώρα, 810-2153, δώσ' το τηλέφωνο παραγγελιών μόνο, το τηλέφωνο παραγγελιών, Κωνσταντίνα, που βάζουμε στο τέλος. Μόνο τα σταθερά τηλέφωνα θέλω, πάρε αυτή τη φάσα. Η 717, εδώ, αυτό. Λοιπόν, αυτά σε λίγο όμως, στη συνέχεια της εκπομπής, έλα σε μένα, τέλεια. Αυτά λοιπόν, μόνο για εσάς. Κερδίστε τα δώρα της εκπομπής. iPhone 4, 32 και 16 GB, το πιο ακριβό κινητό, το πιο εύχριστο κινητό της αγοράς. Αυτό το gadget που όλη η νεολαία αλλά και οι μεγαλύτερες ηλικίες τρελαίνονται. Που κάνει 700 ευρώ δωρεάν από τη Wind Άνοιξης, από τον Κώστα Ρίχα κτλ. Ή τα μετρητά από τον Καρδάση τα 500 ευρώ. Έχω κορακιάσει. 90-11-400-400 ή Μουφού κενό ονοματεπώνυμο και 19 για Κώστα. Και απαντήστε μου ποια είναι η παρουσιάστρια του αξίζει να το ζεις. Αυτή εδώ η απλή ερώτηση και θα βγούμε στον αέρα μαζί. Μία απάντηση και πήρατε τα δώρα μας. Να συνεχίσουμε με τα μπαλκόνια για όμορφες στιγμές. Κύριε Μισελ. Έτσι λένε στην Μύκονο το Μιχάλη. Λοιπόν, αν είμαστε έτοιμοι να δούμε το βίντεο, για να δω, το 47 για τα μπαλκόνια και τις όμορφες στιγμές, Μιχάλη, τα οποία ξέρετε τι γίνεται σε αυτές τις περιπτώσεις. Πηγαίνουμε διακοπές, γυρίσαμε, ανανεώσαμε το σπίτι μας, αλλά στην Ελλάδα το καλοκαίρι κρατά πολύ. Και εμείς θέλουμε να βγαίνουμε στο μπαλκόνι, να απολαύσουμε το καπουτσίνο μας, το φρέντο μας, τη φρουτοσαλάτα μας τέλος πάντων, αδερφέ, γιατί καίει ο ήλιος και θέλουμε να κάτσουμε έξω το βράδυ στο μπαλκόνι. Τι κάνει η Art Concept για μας, Μιχάλη? Εμείς με την ίδια αγάπη που σχεδιάζουμε το εσωτερικό του κάθε χώρου, με την ίδια αγάπη σχεδιάζουμε και τον εξωτερικό χώρο του εκάστοτε σπιτιού. Προσαρμόζουμε και εκεί τις ανάγκες του πελάτη, ανάλογα με το γούστο. Κάνουμε τις κατάλληλες κατασκευές, είτε από μια απλή πέργολα, είτε από ένα απλό deck, όπως πολύ καλά ξέρεις. Πιθανό να βάλουμε και κάποια τέντα, εάν χρειάζεται. Ναι. Κάνουμε τα αδύνατα δυνατά για να ευχαριστεί, είπαμε, κάθε. Τι ωραία μπαλκόνια είναι αυτά. Ναι. Πώς μπορεί να αξιοποιηθεί ένα μπαλκόνι, ρε Μιχάλη? Και τι έφηβλα μετά μας πει ζωή μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε για να κάνουμε ένα όμορφο μπαλκόνι? Κοίταξε, υπάρχουν χιλιάδες τρόποι να αξιοποιήσουμε ένα μπαλκόνι, από πολύ απλά πράγματα μέχρι πολύ σύνθετα. Μία απλή και εύκολη λύση είναι να αλλάξουμε, ας πούμε, το χρώμα από τα πλακάκια και να δώσουμε μία άλλη αίσθηση στο χώρο μας. Επίσης, άμα έχουμε τη δυνατότητα να προσθέσουμε μία πέργολα, αυτό κάνει αυτόματα το χώρο πιο ζεστό. Και στην πιο απλή λύση, βάφοντας την εξωτερική πρόσωψη του σπιτιού με το χρώμα της επιλογής μας, ούτως ώστε όταν το βλέπουμε να το ευχαριστιόμαστε, να μας ξεκουράζει, να μας αναζωογονεί, να μας δίνει δύναμη για την άλλη μέρα. Πράσινα μπαλκόνια, ζωή. Τι μπορούμε να κάνουμε γι' αυτό, για να έχουμε έτσι λίγο πράσινο, να ανοίγουμε την κρεβατοκάμαρα και να βλέπουμε πράσινο έξω αν μένει κάποιος στο κέντρο της Αθήνας? Κοίταξε, είναι πολλά αυτά που μπορεί να κάνει κάποιος για να φαίνεται λίγο διαφορετικός ο εξωτερικός Δώσε εδώ, χώρος. έλα Ιγνάτια, δώσε πλάνα στα παιδιά, έλα, είναι η τελευταία της μέρα σήμερα εδώ, πάνε διακοπές. Αλλά η Art Concept παραμένει. Για λέγε. Πράσινο, σαν το Μιχάλη, μπορούμε να γίνουμε? Μπορούμε, πολύ. Για πες μου πώς. Το δούμε, ναι. Χρησιμοποιώντας επιπλάκια που
πιθανόν να είναι από μπαμπού, έτσι ώστε να μας δίνει την απόχρωση της φύσης έτσι, στο σπίτι μας, χρησιμοποιώντας πολλές γλάστρες και τοποθετώντας σε σημεία έτσι ώστε να μας διακόπτει την επαφή με τους απέναντι, να μην έχουμε οπτική επαφή δηλαδή ακόμα και σε περιοχές που είναι πολύ πυκνοκατοικημένες. Ακόμα και κάποια πολύ μικρά tip θα μπορούσαν να βοηθήσουν κάποιον να χαλαρώνει στον εξωτερικό του χώρο. Για παράδειγμα, μπορεί να τοποθετήσει φαναράκια περιμετρικά στο μπαλκόνι, κάποια πολύ μεγάλα κεριά πιθανώς. Θα μπορούσε να βάλει μεγάλες μαξιλάρες, χρωματιστές, ακόμα και σε μπαλκόνια που είναι πολύ μικρά και δεν έχει κάποιος τη δυνατότητα να βάλει πολλά και μεγάλα έπιπλα. Τώρα, εάν κάποιος διαθέτει μεγάλο χώρο, μπορεί να βάλει ακόμα και μια μεγάλη τραπεζαρία, ίσως και κάποιο μικρό έτσι καθιστικό, ένα μικρό καναπεδάκι, ένα πολυθρονάκι, ώστε να είναι πιο χαλαρός. Και πολλά λουλούδια, έτσι δεν είναι? Βέβαια, ναι. Αυτό είναι σημαντικότερο. Ναι, φυσικά. Βάζοντας γλάστρες, μπορούν να βάλουν αναρριχόμενα φυτά στους τοίχους και στην πέργολα που είπε προηγουμένως ο Μιχάλης, ακόμα και εκεί μπορούν να βάλουν αναρριχόμενα φυτά, έτσι ώστε να έχουν την αίσθηση του πράσινου. Μάλιστα. Λοιπόν, παιδιά, αυτά μετά από το λιγόλεπτο διαφημιστικό break που θα πάμε, διεκδικείτε γρήγορα, δεν έχουμε πάρα πολύ χρόνο. Θα δώσω 500 ευρώ iPhone, παίζω πίνακα, καρδάσι, δορκοφίκι, πάρα πολλά πράγματα και θα πάμε να πουλήσουμε και τις πόρτες, να φύγουν τώρα όλα τα κομμάτια που έχω. Ήδη μου λένε ότι έχουμε ξεπουλήσει το 50%. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για την συμμετοχή σας. Μένουν λίγες, γι' αυτό σε λίγο πρέπει να αρπάξετε την ευκαιρία να είστε συγκεντρωμένοι. Αλλά τηλεφωνήστε για το iPhone, γι' αυτό και απαντήστε μου σωστά. Ποια είναι η παρουσιάστρια του αξίζει να το ζεις? Αρπάξτε την ευκαιρία τώρα στο 9011-400-400 ή στείλτε μήνυμα μουφού, κενό, ονοματεπώνυμο και προστολή στο 19200. Βγείτε στον αέρα, παίξτε μαζί μας, αλλά ακολουθήστε τις οδηγίες για να κερδίσετε ακριβώς τι πρέπει να κάνετε για αυτό το πράγμα. Μόνο στοιχεία αφήνετε, την απάντηση στον αέρα. Και σε λίγο μαζί το βίντεο, διαφημίσεις και επιστρέφουμε. Λίγα λεπτά το τηλέφωνο κάποιου από εσάς θα χτυπήσει και θα είναι για καλό. Η εταιρεία Ειδών Υγιεινής Καρβάσης σας χαρίζει 500 ευρώ με ένα τηλέφωνο στο 9011-400-400 ή μη κενό το ονοματεπώνυμό σας στο 19200. Και τα 500 ευρώ θα γίνουν δικά σας. www.123spiti.com. Κερδίστε εντελώς δωρεάν ένα ολοκένουργιο σπίτι κάνοντας απλά ένα κλικ. Αρπάξτε την ευκαιρία τώρα και αλλάξτε τη ζωή σας. www.123spiti.com. Διεκδικήστε ένα πλήρως επιπλωμένο παιδικό δωμάτιο συμμετέχοντας στο μεγάλο διαγωνισμό του Extra Channel 3. Ένας τυχερός νικητής μετά από κλήρωση θα επιπλώσει δωρεάν ένα παιδικό δωμάτιο προσφορά της εταιρείας επίπλων Bako ΑΕ. Η παιδική σύνθεση αποτελείται από μία κουκέτα με 2 κρεβάτια, ντουλάπι με 4 πόρτες, ενσωματωμένο γραφείο και σκάλα με αποθηκευτικό χώρο. Για να συμμετάσχετε στην κλήρωση θα πρέπει να αφήσετε τα στοιχεία σας. Και να θυμάστε, κάθε φορά που καλείτε στον ίδιο αριθμό κερδίζετε επιπλέον συμμετοχές στην κλήρωση. Τηλεφωνήστε τώρα από σταθερό τηλέφωνο στο 9011 40 51 50 ή στείλτε SMS γράφοντας πι δέλτα κενό, ονοματεπώνυμο και αποστολή στο 19100. Το Extra 3 ανοίγει τα μικρόφωνα στους τηλεθεατές κάθε Τετάρτη, Παρασκευή και Σάββατο στις 8 το βράδυ.
Η φωνή του λαού με τον Αντώνη Μιλονάκη. Κάθε εβδομάδα κοντά σας. Τετάρτη, Παρασκευή και Σάββατο, 8 το βράδυ. Οι πολίτες έχουν τη δική τους φωνή. Εδώ, στο Έξτρα 3. Σας καλωσορίζουμε στο μεγάλο διαγωνισμό του τηλεοπτικού σταθμού Έξτρα 3. Ένας τυχερός νικητής ύστερα από κλήρωση θα κερδίσει ένα τετραήμερο ταξίδι για 2 άτομα στην Πράγα, προσφορά του ταξιδιωτικού γραφείου Guinness Travel. Το ταξίδι περιλαμβάνει αεροπορικά εισιτήρια μετεπιστροφής, 3 διανυκτερεύσεις σε ξενοδοχείο 4 αστέρων με πρωινό, ένα γεύμα και ξενάγηση στο Καρλόβι Βάρι από ελληνόφωνους ξεναγούς. Για να συμμετάσχετε στην κλήρωση θα πρέπει να αφήσετε τα στοιχεία σας και να θυμάστε, κάθε φορά που καλείτε στον ίδιο αριθμό κερδίζετε επιπλέον συμμετοχές στην κλήρωση. Τηλεφωνήστε τώρα από σταθερό και κινητό στο 9011 405 160 ή στείλτε SMS τα ΦΑΛΦΑ κενό και ονοματεπώνυμο στο 19100. Λεπτά, το τηλέφωνο κάποιου από εσάς θα χτυπήσει και θα είναι για καλό. Η εταιρεία ειδών υγιεινής Καρβάσης σας χαρίζει 500 ευρώ με ένα τηλέφωνο στο 9011 400 400 ή μη κενό το ονοματεπώνυμό σας στο 19200 και τα 500 ευρώ θα γίνουν δικά σας. Λίγα δευτερόλεπτα θα δώσω ακόμα. 90-11-400-400. Όποιος ξέρει την απάντηση, ποια είναι η παρουσιάστρια του αξίζει να το ζεις, λίγα δευτερόλεπτα γίνεται δικό σας. 500 ευρώ iPhone, παίζει με τον πίνακα και τα διεκδικεί. Αυτός ο πίνακας, όποιος απαντήσει σωστά, περνάει στο δεύτερο στάδιο και παίζει μαζί του. Ποια είναι η παρουσιάστρια του αξίζει να το δεις. Μετράω αντίστροφα από το 10, κλείνω τις γραμμές και θα παρακαλέσω την Κατερίνα από το τηλεφωνικό μας κέντρο να μου βγάλει τον νικητή. 10, τον πίνακα δείχνε. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, τέλος χρόνου. Θέλω να σας πω τηλεθεατές ότι κρατάω κάρτες. Αυτά που θα δείτε στον πίνακα υπάρχουν εδώ και είναι κατατεθειμένα στο συμβολιογράφο των Αθηνών. Υπάρχουν αναρτημένα οι όροι και οι κανονισμοί του συγκεκριμένου ενότητας αλλά γενικότερα της εκπομπής στο www.123spiti.com που μπορείτε να τα δείτε για οποιαδήποτε πληροφορία ή διευκρίνηση. Πινελόπη, έχουμε τον τυχερό τηλεθεατή. Μάλιστα. Μελέτης. Χαίρετε. Γεια σας. Είστε ο κύριος. Αβά Μελέτιος. Γεια σας κύριε Μελέτη. Τι κάνετε κύριε Φουρκιώτη? Καλά, από πού μας τηλεφωνείτε? Από Ελευσίνα. Κύριε Μελέτη, από σήμερα και από την επόμενη εβδομάδα και για όλο τον Αύγουστο έχουμε μια νέα ενότητα Art Concept Win Money. Κερδίζουμε μετρητά και πολλά πλούσια δώρα. Το παιχνίδι χωρίζεται σε 2 στάδια. Αν ξέρετε την ερώτηση που θα σας θέσω, που τη λέω από την αρχή της εκπομπής, προχωράμε στο δεύτερο στάδιο και μου ζητάτε 4 νούμερα. Πίσω από τα νούμερα αυτά κρύβονται δώρα, κρύβονται ζώο και κρύβονται και 4 τέτοιες κάρτες, σαν αυτές που κρατάω. Αν στα 4 νούμερα που μου πείτε κρύβονται αυτές οι κάρτες και βρείτε αυτό, 4 ίδια, παίρνετε 500 ευρώ σήμερα. Αν βρείτε 2 άλλα διακριτικά, όχι art concept, δηλαδή βρείτε 2 art concept και 2 πενηντάρικα π.χ., παίρνετε τα 50 ευρώ. Μπορείτε να βρείτε προϊόντα από τον Καρδάση, το iPhone, διάφορα. Αναλόγως τι βάζουν κάθε φορά. Ωραία. Για να πάρετε 500 ευρώ, 4 ίδια, για τα υπόλοιπα δώρα, 2 διακριτικά ίδια. Αν πέσετε στα 3, αν βρείτε μέσα στα 4 ένα ζώο, ό,τι και να είναι, χάνετε τα πάντα. Και μπαίνετε στην κλήρωση για το σπίτι των 50 τετραγωνικών. Είναι κατανοητό? Μάλιστα. Να δούμε την ερώτηση σας παρακαλώ. Ποια είναι η παρουσιάστρια του αξίζει να το ζεις? Αυτή η ερώτηση είναι για εσάς. Ποια είναι η παρουσιάστρια του αξίζει να το ζεις? Να πάρουμε την κάρτα
Κύριε Αδάμ, ξέρουμε την απάντηση. Μάλιστα, είναι η Τατιάνα Στεφανίδου. Συγχαρητήρια, να δούμε και την απάντηση σας παρακαλώ. Πάρα πολύ σωστά. Λοιπόν, από ποια περιοχή μας τηλεφωνείτε? Από Ελευσίνα. Ήταν δύσκολο, περιμένατε τις αναμονές, τι κάνετε? Όχι, τίποτα. Ένα τηλέφωνο πήρα και με βγάλαν. Ειδοποίησαν και με πήραν τηλέφωνο. Στο τηλέφωνο τι κάνατε, αφήσατε μόνο τα στοιχεία σας? Μόνο τα στοιχεία, μάλιστα. Δεν είχατε αναμονή? Όχι. Τόσο απλά. Μάλιστα. Λοιπόν, έρχομαι στον υπέροχο πίνακα Win Money της Art Concept, γιατί η Art Concept βοηθάει την κρίση. Λοιπόν, έχω από το 1 έως το 24. Μάλιστα. Στα χέρια μου κρατάω την απάντηση φυσικά, έτσι. Που είναι κατατεθειμένο στο συμβολιογράφο. Ωραία. Για να δούμε. Από ποια περιοχή μου είπες με παίρνεις, Αδάμ? Ελευσίνα. Ελευσίνα. Εργάζεσαι? Μάλιστα. Τι δουλειά κάνεις? Ιδιωτικός υπάλληλος. Να είσαι καλά. Λοιπόν, εύχομαι, πιστεύω ότι πήρες, γιατί έχεις ανάγκη τα λεφτά. Για τα λεφτά πήρες iPhone ή δώρα, τι ήθελες? Εντάξει, ό,τι είναι, δεν με πειράζει. Πιο πολύ ποιο σε κλίκαρε, το μετρητό, το iPhone, τα άλλα δώρα, τι θέλω να ξέρω. Εντάξει, πιο πολύ τα μετρητά, ας πω την αλήθεια. Τα βλέπεις εκεί, από τον Καρδάση. Τρελαίνεσαι. Λοιπόν, για πες μου 4 νομεράκια. Μάλιστα, το 2. Να πάρουμε τη φάσα σας παρακαλώ. Το 2. Ναι. Το 11. Δεν διεκδικείς 500 ευρώ. Μάλιστα. Γιατί δεν έχει Art Concept. Το 11. Ωραία. Λοιπόν, άκου τώρα. Μάλιστα. Αν βρεις, σκέψου το καλά. Ναι. Ένα Ιδρυάδες, το Ιδρυάδες Luxury Guest House είναι ένα πάρα πολύ ωραίο ξενοδοχείο. 7 αστέρων, 5-6 πώς λέγονται όλα αυτά τα πράγματα. Ωραία. Που βρίσκεται στην Αγόριανη για το χειμώνα, να προγραμματίσεις για ένα διήμερο, τριήμερο. Ωραία. Αν βρεις αυτό, παίρνεις ένα διήμερο για 2 άτομα. Μάλιστα. Αν βρεις το 50, παίρνεις 50 ευρώ. Ωραία. Πες μου 2 νούμερα. Σου εύχομαι καλή επιτυχία, είσαι σίγουρος? Μάλιστα. Να το ξανασκεφτείς? Το 5, το 5. Είσαι σίγουρος? Εντάξει, τι να κάνουμε. Ανοίξω το 5. Α, καλά. Άλλο ένα νούμερο, μία ευκαιρία έχει. Σκέψου το καλά, από το 1 έως το 24. Μάλιστα. Και το 24. Καλή επιτυχία. Ευχαριστώ πολύ, να είστε καλά. Δυστυχώς, Αδάμ. Δεν πειράζει, να σου πω κάτι. Σ' αρέσει μια μπαταρία από αυτές εδώ, να αλλάξει κάτι στο μπάνιο σου? Ναι, άμα γιατί όχι. Μία μπαταρία από το Γιάννη Καρδάση, δώρο για σένα. Για την πιστοποίηση μείνε μαζί μας. Αυτή είναι η κάρτα που έχει κατατεθεί στο συμβολιογράφο των Αθηνών. Από το 1 έως το 24 ανοίγω όλα τα νούμερα. Να δούμε πού κρυβόντουσαν. Το Art Concept ήταν στο 3. Τα 20 ευρώ ήταν εδώ. Ανοίγω το 6 που έκρυβε το άλλο Art Concept. Εδώ ήταν ο Δορκοφίκης. Στο 8 ήταν το Zonk. Στο 9 το ξενοδοχείο, Δορκοφίκης, 12, Ιδρυάδες εκεί, Καρδάσης, 50 ευρώ, Art Concept, τα 20 ευρώ, συγγνώμη, θα τα κάνω λίγο πιο γρήγορα, γιατί ο τηλεοπτικός χρόνος τρέχει, και ήταν και το άλλο Art Concept, στο 18. Λοιπόν, να το δείξουμε όλο, είναι όλα ανοιχτά. Πάμε παιδιά. Εδώ η κάρτα στο συμβολιογράφο. Έχεις μπει όμως στη μεγάλη κλήρωση για ένα σπίτι 50 τετραγωνικών. Σου εύχομαι καλή επιτυχία στην κλήρωση. Καθώς επίσης μία μπαταρία δώρο, έτσι για το καλό, για την βοήθειά σου. Να είσαι καλά. Σε ευχαριστώ πολύ. Επίσης. Λοιπόν, έτσι απλά λοιπόν. Δεν πειράζει. Κάνουμε και δώρο στο φίλο μας. Έτσι είναι. Έλα μέσα. Έλα μέσα. Έλα εδώ, Νικηφόρε. Έλα εδώ. Έλα εδώ. Πόσο χρόνο έχουμε ροή να δώσουμε τις πόρτες? Έλα εδώ. Ωραία. Έλα εδώ. Έλα εδώ, έλα εδώ, έλα εδώ. Λοιπόν, αυτός εδώ ο κούκλος, νύφη ψάχνουμε, Τάσο, είναι ο γιος του Τάσου του Ταρβανιτίδη, του συνέτερου του Αποστόλη, που έχουν την Art Concept. Αυτός εδώ ο κούκλος, τι κάνουμε εκεί φορέ? Σ' αρέσει η εκπομπή? Να εμπιστευτούν την εταιρεία του μπαμπά? Κάνει καλή δουλειά? Μπράβο. Λοιπόν, αυτός εδώ είναι ο γιος, είχε χτυπήσει και το ποδαράκι, αλλά τώρα είμαστε καλύτερα, δυνατή ακμαίη. Λοιπόν, πάμε μαζί λοιπόν να δούμε τώρα τις πόρτες ασφαλείας. Τώρα, τηλέφωνο παραγγελιών
210-810-2153 και 6894 375. Αυτά είναι τα τηλέφωνα. Αν μπορεί, μπράβο, θα το ζητήσουμε από τη ροή αν μπορεί να βάλει σαν crawl μόνο τα τηλέφωνα σταθερά. Σαν crawl από πάνω μόνο τα νούμερα, αν μπορεί η ροή να μας βοηθήσει. Αυτές εδώ οι πόρτες μπορούν να γίνουν. Πάρε τη φάσα, δεν τη θέλω. Πάρε τη φάσα, εκεί. Πάρε τη φάσα και άστε μόνο το βίντεο. Αφήστε με εμένα. Λοιπόν, αυτή η πόρτα ασφαλείας έχει 1.400 ευρώ στην αγορά. Τώρα αγοράστε με 400 ευρώ και με 6 άτοκες δόσεις. 411. Πάρτε τηλέφωνο στο 210-810-2153 στο 6894-375. Το όνομά σας, το τηλέφωνό σας και τον κωδικό της πόρτας που θέλετε να επικοινωνήσουμε εμείς μαζί σας. Μην κρατάτε τη γραμμή γιατί έχουμε πρόβλημα. Η 541, η οποία είναι εκπληκτική πόρτα στην αγορά. Θα δούμε αμέσως πόσο έχει. Παιδιά, αυτή η υπέροχη πόρτα έχει τιμή αγοράς 1.500 ευρώ έξω. Τώρα 450 ευρώ είναι πόρτα από Χαρδανιζέα Τσάλι, δική πανσέτα λέει, με ντεσέδες βαρέους. Το τα βλέπετε κιόλας, εγώ είναι τα μόνο μικρά εδώ. Θερμομόνωση, τριπλές κλειδαριές, δεν είναι κινέζικες, γερμανικά αυτά, ιταλικής προέλευσης και 1.002. Πάμε, αυτή εδώ, 717. Διαφορακισμένες πόρτες ασφαλείας με επένδυση, διπλές κλειδαριές ασφαλείας, γερμανικών προδιαγραφών, με τριπλό κλείδωμα. Ίνοξ χερούλι και πανοραμικό μάτι με πέταλο. Το 717 τώρα αυτή εδώ η πόρτα μόνο από την Art Concept, εισαγωγή της Art Concept, τιμή στην αγορά τη βρίσκεται έξω 1.400 ευρώ. Αγοράστε την τώρα από εμάς και με 6 άτοκες δόσεις και με διακανονισμούς μόνο 400 ευρώ. Η 717 τηλεφωνείτε στο 210-810-2153. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Και 6894-375. Αφήνετε το όνομά σας, το τηλέφωνό σας και τον κωδικό της πόρτας που θέλετε και θα σας τηλεφωνήσουμε εμείς. Τον κωδικό τον βλέπετε αριστερά, είναι αυτός. Αυτή είναι η πόρτα που βλέπετε, 3921. Θα δούμε αμέσως τώρα την τιμή της πόρτας, η οποία στην αγορά, παιδιά, αυτή η πανάκριβη πόρτα έχει 1.400 ευρώ, μόνο για εσάς 400. Δεν έχω πολλά κομμάτια, μην κρατάτε το τηλεφωνικό κέντρο, θα σας πάρουμε εμείς για λεπτομέρειες. Αφήστε όνομα, τηλέφωνο, κωδικό προϊόντος και θα επικοινωνήσουμε εμείς μαζί σας. Να είστε σίγουροι για αυτό. Μην μου κρατάτε το τηλεφωνικό κέντρο. Έχω 9 διαφορετικά σχέδια και όσο περνάει ο χρόνος και οι μήνες θα φέρουν ακόμα και περισσότερο. Και από το Σεπτέμβριο έχω πάρα πολλά πράγματα να δείξω. Κωδικός 4661, αυτή η υπέροχη πόρτα, θωρακισμένη, τριπλή κλειδαριά, γερμανική, δεν είναι κινέζικη. Στην αγορά οι τιμές καίνε, εξασφαλίστε την ασφάλειά σας τώρα για το καλοκαίρι, για το χειμώνα. Πετάξτε την παλιά σας πόρτα, κάνουμε και διακανονισμό στον τρόπο πληρωμής από 1.400 στην αγορά, μόνο 400 ευρώ. Και το Μιχάλη δώρο ή τη ζωή, ένα λόγος. Να σας την τοποθετήσουν φυσικά, αυτό εννοώ. Επίσης, αυτό που βλέπετε στα τηλέφωνα, αυτά μπορείτε να καλείτε. Πόσο? Ωραία, τέλεια, να μην αγχώνομαι. Στο 4661 ο κωδικός από 1.400-400. Πάμε. 5061 ο κωδικό. Πώς τη βλέπεις, Μιχάλη, την πόρτα και η ζωή? Μια χαρά. Μια χαρά, πολύ καλή. Τέλεια. Ωραία για πόρτα διαδρόμου. Τέλεια. Λοιπόν, αυτές εδώ οι πόρτες μπορείτε... Αχ, Πινελόπη, τώρα με δυσκολεύεις λίγο να μιλάς γιατί μπερδεύομαι. 1.500 ευρώ έχει αυτή η πόρτα, 561 τώρα για εσάς 450 ευρώ. Είναι πόρτες ασφαλείας. Πόρτες ασφαλείας, το ξανατονίζω. Αυτές που βρίσκεται έξω στην αγορά δεν είναι κινέζικες σαν τα άλλα που προσφέρουν πολύ μεγάλες αλυσίδες. Εμείς εδώ δεν πάμε να βγάλουμε κέρδος, πάμε να βοηθήσουμε. Είναι έτσι ένα δώρο, μια γνωριμία με το site το 123speed.com και με την εταιρεία Art Concept που αναπτύσσεται αλλά και θα φέρνει πράγματα σε προνομιακές τιμές. 6731 η συγκεκριμένη πόρτα με τα παραπάνω χαρακτηριστικά που βλέπετε στην αγορά. Οι τιμές καίνε, δεν μπορείτε να τα αγοράσετε, να προφυλαχτείτε. Αυτή η πόρτα το 6731 στην αγορά έχει 1.400 ευρώ, τώρα μόνο για εσάς 350 ευρώ. 350 ευρώ, παιδιά, τι είναι? Και αν το κάνεις με 6 άτοκες δόσεις, πόσο βγαίνει το μήνα? Πόσο είναι? 50, έλα! Λοιπόν, 76, 11, 60 ευρώ το μήνα.
Ήταν η προηγούμενη με άτοκες δόσεις. 76-11 λοιπόν, αυτή η πόρτα, η πανέμορφα, αυτό το χρώμα, ό,τι χρώμα σχέδιο θέλετε και ακόμα κάτι τον οποίο να το επιθυμείτε, εμείς το φέρνουμε από τους συνεργάτες μας από το εξωτερικό που κάνουν την καλύτερη εισαγωγή μόνο αποκλειστικά για την τηλεοπτική εκπομπή Art Concept. Τώρα, τιμή αγοράς αυτή 76-11, 1400, αγοράστε την τώρα μόνο στα τηλέφωνα που βλέπετε, μόνο 400 ευρώ. Μόνο 400 ευρώ. Έχω πολύ λίγα κομμάτια ακόμα κατά τη διάρκεια του Αυγούστου και ειδικά το Σεπτέμβριο θα έχω πολύ περισσότερο. Αλλά μην μου κρατάτε περισσότερο τη γραμμή για να προλάβουν να εξυπηρετήσουν τα κορίτσια μας πάνω. 78-51. Αυτή η υπέροχη πόρτα με τις γραμμές για ένα έτσι πιο μοντέρνο σπίτι με πάλ γραμμές και με έτσι ένα λίγο πιο design. Αυτή η πόρτα που παρέχει το σημαντικότερο να ξέρετε, αυτές οι πόρτες δεν είναι απλές πόρτες, είναι αυτές με τα κλειδιά ασφαλείας που κλειδώνουν 3 και 4 φορές στην αγορά και είναι 1500 ευρώ και πιο ακριβές μπορείτε να το δείτε. Εδώ τώρα μόνο 450 ευρώ. Λίγο νερό, παιδιά. Αυτό μπορείτε να το κάνετε μόνο για τους τηλεθεατές της Art Concept. Τελειώσαν οι πόρτες. Πάμε να γυρίσουμε το βίντεο να τις ξαναδούμε πόσο χρόνο έχουμε. Ωραία. Να δούμε λίγες, να δούμε 3 λεπτάκια ακόμα τις πόρτες αυτές. Μου τις ζητάτε τώρα, παιδιά. Τηλεφωνήστε, αφήστε το τηλέφωνό σας και τον κωδικό προϊόντων και θα σας καλέσουμε εμείς πίσω για να δρομολογηθεί η παράδοση, δωρεάν παράδοση στο χώρο σας. Να το τονίσουμε αυτό, δωρεάν η παράδοση στο χώρο σας και με άτοκες δόσεις. Βλέπετε την πόρτα, βλέπετε τα προϊόντα, βλέπετε τα τηλέφωνα και είναι πάρα πολύ οικονομικά αυτά που κάνουμε για εσάς. Και το κάνουμε όχι για τίποτα άλλο, για να γνωρίσετε την Art Concept, να βοηθήσει η Art Concept να μην έχει, ξέρετε αυτό, δεν πάει να βγάλει κέρδος αυτά, όσο το αγοράζει. Το αφεντικό τρελάθηκε και τα σπασιμένια, δεν πειράζει. Τραγικό. Λοιπόν, τραγικό. Λοιπόν, καταλαβαίνετε λοιπόν ότι αυτό, οι τιμές αυτές δεν υπάρχουν στην αγορά. Έτσι απλά και εύκολα μπορούν να γίνουν δικά σας, το κάνουμε για να σας βοηθήσουμε, το κάνουμε για όλους εσάς, τους τηλεθεατές της Art Concept, τόσο της εταιρείας όσο και της εκπομπής. Λοιπόν, τηλεφωνήστε στα νούμερα που βλέπετε, αφήστε το τηλέφωνο σας και τον κωδικό της πόρτας τον οποίο θέλετε και πάρτε την, αρπάξτε την, την ευκαιρία τώρα. Είναι πολύ απλός ο τρόπος, 2, 10, 8, 10, 21, 53 και 68, 94, 375. Εκτός από την ώρα της εκπομπής μπορείτε να το καθημερινά και καθημερινά, Δευτέρα με Παρασκευή, 9 με 5. Ή επισκεφτείτε το www.123spiti.com ή το artconcept.gr και για τις ανακαινήσεις. Λοιπόν, αυτά. Και πόση ώρα έχω για να κλείσω, παιδιά, βοηθήστε με. Βλέπετε, εσείς συνεχίζετε τέλεια, αυτό ήθελα, μπράβο παιδιά. 3 λεπτάκια, πάρα πολύ ωραία, για 3 λεπτά ακόμα τα τηλέφωνά μας στη διάθεσή σας. Τώρα αρπάξτε την ευκαιρία. Δεν υπάρχουν πολλά κομμάτια, είναι λίγες οι παραλαβές λόγω του καλοκαιριού, αλλά θα παραδώσω σε όλους, θα δώσω σε όλους. Μπορείτε συνέχεια να τηλεφωνείτε, αρπάξτε αυτές τις ευκαιρίες, μου λένε ότι γίνεται χαμός. Δεν έχει ξαναγίνει ποτέ. Δεν έχει ξαναγίνει. Σας προκαλώ να ψάξετε τώρα στο Google, στο ίντερνετ και να χτυπήσετε πόρτες ασφαλείας, όχι κινέζικες που πουλάνε μεγάλες αλυσίδες εταιριών, γιατί είναι κινέζικες αυτές που πουλάνε φτηνές και χαλάνε σε ένα μήνα, αλλά με γερμανικές προδιαγραφές και ιταλική εγγύηση και συν πολλά πράγματα. Οι κωδικοί τιμές, τα βλέπετε τι κάνει στην αγορά και αυτές είναι οι πιο χαμηλές. Αν μπείτε μέσα σας ξέρουν και τα ψάξετε να το βρείτε. Εμείς μόνο για εσάς και να γνωρίσετε την εταιρεία. Ένα δώρο για εσάς, έτσι, γιατί η Art Concept και στην κρίση κάνει τα πάντα. Είναι απλά τα πράγματα, δεν είναι δύσκολα. Απλά και εύκολα, μην δώσω εδώ ποτέ το πλάνο. Απλά και εύκολα γίνεται δικά σας. Λοιπόν, όχι, δεν τη θέλω την αναζήτηση. Λοιπόν, έλα Ιγνάτη, σε μένα. Εντάξει είμαστε. Λοιπόν, αυτά απ' την άλλη Τρίτη. Και κάθε Τρίτη για όλο τον Αύγουστο, 8.30 με 10. Το Art Concept Win Money χαρίζει κινητά, μετρητά και πολλά ακόμα. Θα είμαστε μαζί σας για να παίζετε με τις εύκολες ή δύσκολες ερωτήσεις μας και με τον πίνακα που είδαμε προηγουμένως.
Θα δίνω πόρτες, θα δίνω πράγματα σε τιμές κάτω των 50%. Όλα. Για όλο τον Αύγουστο. Κάτω. Μέχρι και 80% έκπτωση θα κάνω. Να βάλουμε το Tonight ή το Αρρωσταίνω, όποιο θες βάλε. Δεν πειράζει, άσε το σήμα της εκπομπής. Να δώσω ένα φιλί στη ζωή. Καλό καλοκαίρι. Αχ, το κοριτσάκι! 3 Αυγούστου ξανά κοντά σας. Γεια σου Μιχάλη, δεν σε φιλάμε να μας παρεξηγήσουν. Καλές διακοπές. Οι Art Concept όμως μπορεί τα παιδιά να φύγουν από εμάς για το καλοκαίρι, να ξεκουραστούν, αλλά εμείς θα είμαστε όλο τον Αύγουστο κοντά σας. Η Art Concept παραμένει ανοιχτή για όλους εσάς. Να ευχαριστήσω πάρα πολύ όλους τους χορηγούς που μας στηρίζουν, όλους τους μεταδοτές στα συνεργεία μας. Να ευχαριστήσω τη Winnie της Άνοιξης για τα υπέροχα κινητά, τον Καρδάση για τα λεφτά, τον Αποστόλη, τον Τάσο, πληρώνομαι, την εκπομπή και ό,τι άλλο μου έρθει στο μυαλό. Έχω ζητήσει καινούριο σκηνικό, πιο καλό θέλω της Τατιάνας. Κάθε Τρίτη 8.30 το βράδυ, με πολλά μετρητά για όλο το καλοκαίρι, με πολύ παιχνίδι, με πολλές πόρτες, με πολλά προϊόντα, μέχρι και 80%. Κάθε Τρίτη όλο τον Αύγουστο, ζωντανά. Να είστε καλά, μείνετε στο Έξτρα, ακολουθεί το αποκαλυπτικό δελτίο με τον Γιάννη Παπαγιάννη. Να είστε καλά, ραντεβού την άλλη Τρίτη στις 8.30. Φιλιά πολλά.